Εδώ είμαστε, καλησπέρα σας. Στα 13 λεπτάκια μετά από τις 5, είστε συντονισμένοι φυσικά στον Λίμπερο 107,4. Ακόμη ένα All About Aris On Air. Σήμερα, Τετάρτη, 24 του Οκτώβρη. Παρά θα πάμε μέχρι και τις 7, όπως κάνουμε κάθε μέρα Δευτέρα με Παρασκευή. Χρήσανθος Τσαλτίδης και Νίκος Παπαδόπουλος, με όλη την ειδησιογραφία από τον Άρη σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ και όχι μόνο, σε μια μέρα μάλιστα που υπάρχει και αγωνιστική δράση για τον μπασκετικό Άρη, ο οποίος στις 7 παίζει στην Ουκρανία με την Ντνίπρο για την τρίτη αγωνιστική, την δεύτερη αγωνιστική, με συγχωρείτε, του... Τώρα τι σκάλο με έχω φάει. Του FIBA Europe Cup. Με ματιάξανε, Δημήτρο, για μία ακόμη φορά. Λοιπόν, θα μιλήσουμε και για αυτό το παιχνίδι, θα μιλήσουμε και για το ποδόσφαιρο, το οποίο έχει επιστρέψει σήμερα στις προπονήσεις και προετοιμάζεται για τον ντέρμπι της Κυριακής με την ΑΕΚ χωρίς τον Φραν Βέλεθ. Μία, αλλά ηχηρή απουσία για τον Πάκο Ερέρα, ο οποίος είπε και 2-3 πραγματάκια σήμερα στους ποδοσφαιριστές του. Θα τα πούμε όλα αυτά μέχρι και τις 7. FM και ενώ το μήνυμά σας στο 54526, τρόπος επικοινωνίας, μέχρι και τις 7 που θα είμαστε μαζί, να διατυπώσετε την ερώτηση, κάποιο σχόλιο δικό σας για τον ποδοσφαιρικό Άρη, τον μπασκετικό Άρη και όχι μόνο. Μετά τις 6 λογικά θα ανοίξουμε και τις τηλεφωνικές γραμμές, έχοντας μπροστά μας μια γεμάτη εβδομάδα. Είμαστε και σε αναμονή για τον διαιτητή του ντέρμπι της Κυριακής. Έχει και αυτό το δικό του ενδιαφέρον, για να δούμε αν θα γίνει τελικά το αναμενόμενο, νομίζω. Και όταν λέω όπου αναμενόμενο, βάλετε ορισμό Έλληνα διαιτητή, ή αν θα μας κάνει κάποια ευχάριστη έκπληξη η ΚΕΔ του κύριου Περέιρα και θα ορίσει ξένο διαιτητή στο μάτς της ΑΕΚ με τον Άρη. Το σωστό είναι το δεύτερο, φυσικά. Εντάξει, απλά επειδή τα λέγαμε και χθες και με τον Χρύσανθο, από τη στιγμή που το παιχνίδι κεκλεισμένων των θυρών θα θεωρηθεί, είναι μια καλή πρόφαση για να θεωρηθεί ως χαμηλής επικινδυνότητας, λες και δεν κρίνει, ας πούμε, κάτι το ΑΕΚ Άρης ή δεν είναι ντέρμπι, και λογικά θα δούμε κάποιον Έλληνα διαιτητή, αλλά οι ορισμοί που θα έχουμε θα μας κάνουν σοφότερους πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα, για να δούμε τελικά ποια θα είναι η επιλογή και του κύριου Περέιρα. Ένας Άρης, λοιπόν, ο οποίος ξεκίνησε σήμερα την προετοιμασία του για το ματς με την ΑΕΚ την ερχόμενη Κυριακή, καλούμενος να διαχειριστεί, νομίζω, θα πούμε και με τον Χρύσανθο βέβαια πιο αναλυτικά, στην συνέχεια όταν έρθει κάποια στιγμή, Δημήτρη μου, ο κύριος Τσαλτίδης. Τον πήρε το μάτι πουθενά. Ωραία. Λοιπόν, σε ένα παιχνίδι για το οποίο ο Άρης καλείται να προετοιμαστεί, νομίζω, όχι μόνο αγωνιστικά, αλλά και πνευματικά, καθώς, όπως και να το κάνουμε, αυτές οι δύο διαδοχικές ήττες της ομάδας από τον Πανιόνιο και τον ΠΑΟΚ έχουν ρίξει κάπως την ψυχολογία των ποδοσφαιριστών και τη διάθεσή τους, έτσι, είναι φυσικό επακόλουθο. Νομίζω φάνηκε και σήμερα αυτό που η ομάδα επέστρεψε στις προπονήσεις. Δεν λέω ότι υπάρχει κακό κλίμα, για να μην παρεξηγηθώ, λέω ότι υπάρχει έτσι μια έλλειψη διάθεσης σε ένα βαθμό. Και το θεωρώ φυσιολογικό όταν ο Άρης έχει δύο συνεχόμενες ήττες στην πλάτη του, και ειδικά η τελευταία ήταν σε ένα παιχνίδι που θα μπορούσε κάλλιστα να κερδίσει. Και πιστεύω ότι περισσότερο έχει να κάνει με τη χαμένη ευκαιρία που είχε ο Άρης την περασμένη Κυριακή κόντρα στον ΠΑΟΚ. Αυτό είναι που ακόμα πειράζει, κάπως συσσαγωγικά πειράζει, τους ποδοσφαιριστές, το ότι ενώ στάθηκαν πολύ καλά απέναντι σε έναν πιο ποιοτικό αντίπαλο και δεν φάνηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτή η διαφορά ποιότητας έτσι μέσα στον αγωνιστικό χώρο, και είχαν ευκαιρία για να κερδίσουν, δεν τα καταφέρανε, ψάχνοντας πλέον μια ψυχολογική ανάσα, θα λέγαμε, στο παιχνίδι με την ΑΕΚ σε πρώτη φάση και συνεχεία σε αυτό με τον Ολυμπιακό στο Κλεάνθης Βικελίδης. Υπάρχει βέβαια στο μεσοδιάστημα, υπάρχει και το μάτς κυπέλου με τον Αΐτος πάνω στο Κλεάνθης Βικελίδης στα μέσα την επόμενη Τετάρτη. Ένα παιχνίδι το οποίο κρίνει πολλά όσον αφορά την πρόκριση της ομάδας στην επόμενη φάση του κυπέλου Ελλάδος.
ένα παιχνίδι το οποίο μπορεί να είναι κόντρα σε έναν αντίπαλο χαμηλότερης δυναμικότητας, αλλά και πάλι χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή από την ομάδα για να πάρει τη νίκη που θα της δώσει και τον πρώτο λόγο για ένα από τα δύο εισιτήρια στην επόμενη φάση του θεσμού. Προηγείται βέβαια το μάτς Κυριακής με την ΑΕΚ, ένα παιχνίδι για το οποίο ο Πάκο Ερέρα έχει να διαχειριστεί μία σίγουρη απουσία, ένα δεδομένο κενό, και αυτό είναι το κενό του Φραν Βέλεθ στο κέντρο της άμυνας. Ο Ισπανός, ο οποίος χθες το βράδυ υποβλήθηκε σε μαγνητική, η οποία επιβεβαίωσε και τις αρχικές εκτιμήσεις των ανθρώπων της ομάδας, δηλαδή την υποτροπή στους οπίσιους μυριαίους, εκεί που είχε πέσει θλάση ο Βέλεθ πριν από λίγο καιρό και είχε μείνει εκτός για ένα διάστημα. Τώρα θα τον στερηθεί ο Ερέρα για τις επόμενες τρεις εβδομάδες περίπου, κάτι που σημαίνει ότι χάνει τα παιχνίδια με ΑΕΚ, Αίτητο Σπάτων, Ολυμπιακό, Απόλλωνα Σμύρνης. Θα εκμεταλλευτεί και την διακοπή που θα υπάρχει εκεί πέρα στις αρχές του Νοέμβρη λόγω των εθνικών ομάδων και θα επιστρέψει 100% έτοιμος για το παιχνίδι της 25ης Νοέμβρη, αν θυμάμαι καλά, με τον Όφη στο Γεντικουλέ. Τακτοποίησαμε εδώ πέρα και κάτι ζητήματα για τα οποία είχαμε. Λοιπόν, άρα, επιστρέφοντας σε αυτά τα οποία λέγαμε νωρίτερα, ο Ερέρα έχει αυτό το δεδομένο κενό του Βέλεθ. Μέσα σε επόμενες μέρες θα ξεκαθαρίσει μέσα στο μυαλό του κυρίως, γιατί στις προπονήσεις, το έχουμε πει πολλές φορές, δεν δείχνει έτσι αλλιώς τίποτα ο Ισπανός τεχνικός. Θα ξεκαθαρίσει σε μεγάλο βαθμό και πώς θα το καλύψει. Λογική βέβαια λέει ότι ο Ούγκο Σόουζα θα είναι αντικαταστάτης του Ισπανού το επόμενο διάστημα, γιατί ο σταθερότατος Δελιζήσης, για να είμαστε δίκαιοι και σωστοί, φάνηκε στη Νέα Σμύρνη ότι δεν κουμπώνει τόσο καλά με το Μεργκή Μαύραη στο κέντρο της άμυνας. Και η ποδοσφαιρική λογική και το πλάνο του Ερέρα λέει ότι πρέπει να υπάρχει ένας κεντρικός αμυντικός που θα είναι καλός με την μπάλα κάτω και θα έχει ταχύτητα, και ένας ακόμα στόπερ ο οποίος θα είναι καλός στον αέρα. Αυτός είναι ο Μαύραης. Είναι ότι ο Μαύραη, και ο Δελιζής βέβαια είναι πολύ καλός στον αέρα, σχεδόν ανίκητος στις περισσότερες φορές, είναι ότι ο Μαύραη όμως έχει ένα πλεονέκτημα έναντι των δύο στο κατέβασμα της μπάλας. Άρα, με βάση αυτό το δεδομένο, νομίζω ότι δύσκολα θα δούμε τον Αλβανό να βγαίνει από την εντεκάδα. Και από τη στιγμή που φαίνεται ότι σιγά σιγά βρίσκεται τα πατήματά του και αποκτάει ρυθμό ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής. Άρα, η λογική λέει ότι θα δούμε τον Σόουζα, αλλά θα περιμένουμε και τις επόμενες προπονήσεις για να δούμε ποιες θα είναι και οι τελικές αποφάσεις του Πάκου Ερέρα. Πώς θα περιμένουμε να δούμε εν ώψη η ΑΕΚ, αν θα αλλάξει και κάτι, αν θα διαφοροποιήσει κάτι στην εντεκάδα ή ακόμα και στο σύστημα. Ο Ισπανός τεχνικός στο σύστημα. Σε μια πρόωρη πρόβλεψη δική μου, νομίζω ότι δύσκολα νομίζω θα αλλάξει κάτι, γιατί είδε ότι του βγήκε αρκετά καλά. Είναι ένα πιο επιθετικό σύστημα το 4-3-3 και ο Άρης από τη στιγμή που καίγεται για βαθμούς και με βάση τη φιλοσοφία του Ερέρα, νομίζω ότι θα κατέβει κάπως επιθετικά στο ΆΚΑ την ερχόμενη Κυριακή. Εκτός αν μπει σε μια διαδικασία προπονητής του Άρη, το οποίο δεν έκανε, ας πούμε, σε ένα μεγάλο διάστημα του παιχνιδιού με τον ΠΑΟΚ, να προσαρμοστεί πάνω στον αντίπαλο αλλά και στις ανάγκες της ομάδας. Δηλαδή να περιμένει πίσω, να αφήσει την ΑΕΚ να πάρει την μπάλα, να κάνει το παιχνίδι και να χτυπήσει έξυπνα στους χώρους για να κάνει έτσι το πρώτο βήμα στο να φύγει με το διπλό από το ΟΑΚΑ. Θέματα τακτικής που θα φανούν και στις επόμενες προπονήσεις. Έχουμε ακόμα μέρες άλλωστε, μέχρι το Σάββατο που θα αναχωρήσει η ομάδα για την Αθήνα, και θα τα αναλύσουμε και θα τα πούμε όλα αυτά όσον αφορά το τακτικό κομμάτι του Άρη εν ώψη του ντέρμπι αυτού με την ΑΕΚ. Με μια ΑΕΚ με την οποία βέβαια έχει πολύ κακή προϊστορία ο Άρης, όχι στο ΆΚΑ μόνο, και στη Φιλαδέλφια και στην Αθήνα γενικότερα. Νομίζω από το λίγο που το έψαξε πρέπει να είναι και η χειρότερη προϊστορία του Άρη μακριά από την έδρα του, με μόλις 3 νίκες σε διάστημα 58 ετών και σε σύνολο 54 αγώνων όσον αφορά την προϊστορία με την ΑΕΚ. Και οι δύο μάλιστα ήρθαν τα τελευταία χρόνια με και ένα δύο γκολ του Νέτο, για όσους θυμούνται, με εκείνες κόκκινες εμφανίσεις που φορούσε ο Άρης, και ένα ακόμα διπλό που έβγαλε η ομάδα πριν λίγα χρόνια στο ΆΚΑ. Και αν θυμάστε τον σκόρερ σε εκείνο το παιχνίδι, μπορείτε να το στείλετε στο 54526 FM κενό για να σας δω. Γρήγορα όμως, ταχύτητα θέλω, FM κενό, και στέλνετε το μήνυμά σας στο 54526. Πάμε σιγά σιγά στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα μετά από αυτή την πρώτη εισαγωγή και επιστρέφουμε με την συνέχεια της εκπομπής.
Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Λίμπρο 107,4. All About Aris On Air. Χρήσανθο Τσαλτίδης, Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα. Παρέα, θα πάμε μέχρι και τις 7. Λοιπόν, FM κενό το μήνυμά σας στο 54526. Τρόπος επικοινωνίας με την εκπομπή. Και για να βάλω και έτσι ένα ωραίο κουιζάκι, για να δω αν οι παλιοί είναι διαβασμένοι. Δεν θέλω όμως να μπείτε τώρα να ψάξετε και να κάνετε κουλουπού. Α, ο Χρήστος, ας πούμε, που είναι παλιός, πολύ παλιός, πάρα πολύ παλιός. Τι φορά, τι κάνεις, δεν ακουστικά. Α, αγχώθηκα λίγο. Λοιπόν, ποιος ήταν ο παίχτης που είχε κρίνει με δικό του γκολ το πρώτο διπλό του Άρη στην έδρα της ΑΕΚ? Ο Χρήστος εδώ πέρα θα το ξέρει. Λοιπόν, θέλω να δω αν το ξέρετε κι εσείς. Και άμα είστε διαβασμένοι, αλλά χωρίς να μπείτε να ψάξετε και να διαβάσετε. Κατευθείαν. Με ταχύτητα. Ποιος είναι ο παίχτης που είχε κρίνει με δικό του γκολ το πρώτο διπλό του Άρη στην έδρα της ΑΕΚ? Το πρώτο. Το πρώτο, ναι, ναι, ναι. Δεν είναι και πολλά. Πόσα είναι? 3. Μόνο. Ναι. Και ένα την Κυριακή 4. Και ένα την Κυριακή 4. Αλλά ναι, παρόλα αυτά ενώ έχω κερδίσει 3 φορές συνολικά την ΑΕΚ. Αν δεν κερδίσω θα μου πούνε ότι τα έχω καλά με το Μελισανίδη κτλ. Καλά, ναι, εντάξει, ναι, αυτά είναι γνωστά. Δεν είναι. Εδώ μας λένε μια που πάω και τους κερδίζω κάθε χρόνο. Εδώ μας λένε ότι τα έχουμε καλά με τον Ολυμπιακό. Ναι, σωστό και αυτό. Πολύ καλά τα έχουμε με τον Ολυμπιακό. Ναι. Άμα τον κερδίσει τον Ολυμπιακό ή φέρει σοπαλία. Επειδή τα έχει καλά με τον Ολυμπιακό, στο κάνει δώρο γι' αυτό. Α, είμαστε. Κατάλαβες. Έτσι πάει πάντα. Θες να βοηθήσει λίγο τους ακροατές πότε είναι η χρονολογία? Τώρα να το δώσω τόσο πολύ. Να πει. 88-89. 0-1. Ναι. Με φάουλ. Με φάουλ. Τώρα μην το πει και το όνομα. Το μικρό του είναι. Λοιπόν, για να σας δω αν είστε διαβασμένοι. Το μικρό του είναι. Ναι. Ίδιο με το μικρό που σκεφτήκατε οι περισσότεροι όταν είπαμε φάουλ. Καλή σύνδεση. Ωραία σύνδεση. Ναι. Αλλά δεν είναι αυτός που σκεφτήκατε. Δεν είναι αυτός που σκεφτήκατε, ναι. Και αυτός το έχει διαφορετικά το όνομα. Δεν το έχει, ναι, δεν το έχει ολόκληρο, ναι. Λοιπόν, με το βαφτιστικό εννοώ. Ναι, το όνομα εκείνου του ποδοσφαιριστή που αναφέρει ο Χρήστος για αυτό που έβαλε τον γκολ. Αν σε ξυπνά και θα μου το στείλει μήνυμα. Είναι. Όχι, ρε, να το στείλει να χρεωθεί. Είναι ίδιο με όνομα ανθρώπου της ομάδας. Τη μπέρδεψα τώρα. Ακόμα περισσότερο. Το βρήκανε? Όχι. Δεν το βρήκανε. Άλλο γράψαν. Άλλο γράψαν. Μάλιστα. Λάθος. Τέλος πάντων. Δεν σας βλέπω να αντιδράτε. Δεν είστε διαβασμένοι. Κάτσε και σε μένα. Ένα. Όχι, δεν είναι αυτό. Ο Γιάννης Παραπονιάρης. Ναι. Το βρήκε. Ανακοίνωσε. Όχι. Ανακοίνωσε τη ΚΑΕ Άρης. Πάλι. Η ΚΑΕ Άρης ξεκαθαρίζει πως ήταν από την πρώτη στιγμή υπέρ της διεξαγωγής του εντός έδρας αγώνα με τον Ολυμπιακό. Την Κυριακή 28 Οκτωβρίου. Γι' αυτό άλλαξε. Επειδή ήμασταν υπέρ εμείς της, ναι, Κυριακής. Και αυτή ήταν η πρότασή της προς όλους τους φορείς και στη διάρκεια της σύσκεψης που έγινε την περασμένη Παρασκευή στις 19 Οκτωβρίου στο Αλεξάνδριο Μέλαθρο. Επιθυμία της ΚΑΕ Ολυμπιακός όπως και του ΕΣΑΚΕ ήταν επίσης να πραγματοποιηθεί αναμέτρηση την Κυριακή 28 Οκτωβρίου. Γι' αυτό άλλαξε. Η αστυνομία ωστόσο υποστήριξε ότι τη συγκεκριμένη μέρα θα πρέπει να περιφρουρήσει τη στρατιωτική παρέλαση. Περιφρούρηση τη στρατιωτική παρέλαση με ξεπερνάει. Η οποία η παρέλαση γίνεται 11 το πρωί. Ναι. Και η ώρα 1 τρώμε ήδη καλαμαράκια. Αυτό, όλοι. Αυτό, στην Περαία. Λοιπόν. Και τις παράλληλες εκδηλώσεις που θα γίνουν στη Θεσσαλονίκη. Καλαμαράκια δεν τρώμε και την ημέρα. Μπιφτεκάρες τρώμε. Μπιφτεκάρες, ναι. Συνεπώς, λέει, δεν θα μπορούσε η αστυνομία να δώσει εγγυήσεις για την ομαλή διεξαγωγή του παιχνιδιού και έθεσε βέτο ότι θα πρέπει να αλλάξει η μέρα διεξαγωγής. Αυτός ήταν ο λόγος για τον οποίο ο αγώνας μετατέθηκε για Δευτέρα 29 Οκτωβρίου στις 5 στο Αλεξάνδριο. Φίλες και φίλοι, αναφέρει η ανακοίνωση της ΚΑΕ Άρης. Εντάξει, καμία λογική νομίζω και πάλι. Γενικότερα με την αστυνομία δεν βρίσκουμε λογική σαν Άρης το τελευταίο διάστημα. Μία με αυτό που έγινε με τον ΠΑΟΚ στο ποδόσφαιρο, τα όσα έγιναν βασικά πριν τη σέντρα και με την είσοδο του κόσμου στο γήπεδο. Μία με αυτή την απόφαση για αλλαγή της μέρας διεξαγωγής στο αγώνα με τον Ολυμπιακό. Είναι λίγο μπέρδεμα η κατάσταση με την αστυνομία. Το τελευταίο διάστημα. Και σήμερα για τους δύσπιστους υπάρχει και από το πρωί ένα θέμα στο All About Aris και με φωτογραφίες αλλά και με βίντεο από το τι γινόταν έξω από το Κλεάνθης Βικελίδης λίγο πριν τον ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ. Έτσι. Που όλα κινούνται στο ρυθμό της άφιξης των επισήμων του ΠΑΟΚ εκείνη τη στιγμή. Που δεν λέμε να έρθουν οι άνθρωποι και να μπουν χωρίς να υπάρξει πρόβλημα όπως και έγινε και να δουν το παιχνίδι χωρίς να υπάρξει πρόβλημα και να φύγουν χωρίς να υπάρξει πρόβλημα γιατί και η αποχώρηση είναι σημαντική. Αλλά άμα είναι να μετράμε ατυχήματα που ευτυχώς δεν είχαμε,
Εντάξει, τι να το κάνουμε. Έχω ανεβάσει ένα άρθρο και στο SDNA. Βεβαίως. Για το συγκεκριμένο θέμα. Ένας καλός μου φίλος, παρόλο που είναι παοξής, ο Δημήτρης, μου γράφει ότι η ΠΑΕΑΡΙΣ, λέει, δεν ήταν στην σύσκεψη. Όσο ευθύνη έχει η αστυνομία, έχει και η ΠΑΕΑΡΙΣ. Θα το δεχόμουν αυτό αν τηρούνταν αυτό που υπόθηκε στη σύσκεψη. Γιατί στη σύσκεψη δεν σημειώθηκε ότι θα μπει ο κόσμος και θα ανοίξουν οι θύρες 6 παρατέταρτο. Στη σύσκεψη είπανε τουλάχιστον 2 ώρες πριν. Τουλάχιστον. Και συνήθως σε τέτοια μάτσα ανοίγουν 3 ώρες. Επίσης δεν υπόθηκε ότι θα κλείσουν τα πάντα. Και δεν υπόθηκε τώρα από ό,τι αντιλαμβάνουμε για να γίνει αυτό. Από εκεί έπειτα, το ότι χειρίστηκε και ο Άρης και από ένα σημείο και έπειτα η security και όλοι οι άνθρωποι εκεί με τον τρόπο που χειρίστηκαν το όλο θέμα και ευτυχώς δεν είχαμε κανένα παρατράγουδο, είναι το θετικό. Για να μην ουρλιάζουμε σήμερα και φωνάζουμε για έγκλημα. Ευτυχώς το έγκλημα, ο Θεός ήταν μεγάλος, η ψυχραιμία συγκεκριμένων ανθρώπων επίσης μεγάλη, αλλά χωρίς τη βοήθεια της Παναγίας δεν γίνεται τίποτα στο συγκεκριμένο κομμάτι. Με τόσους χιλιάδες κόσμο εκεί, στιβαγμένους από τα παστέλια. Η ευθύνη λοιπόν ξεκάθαρα είναι της αστυνομίας. Και ενώ βάλαμε, όπως λες, το θέμα στο Λαμπαοτάρης, γιατί πραγματικά νομίζω ότι είχαμε και καθήκον να το κάνουμε. Βρήκαμε φωτογραφίες, βίντεο που κυκλοφορούσαν στο διαδίκτυο. Απλοί αριανοί τις ανεβάσανε. Να μην αρχίσω να λέω τώρα από ποιον αριανό τη ζήτησα προσωπικά το βίντεο, από άλλον αριανό είδα τη φωτογραφία και κινητοποιήθηκε όλη η κατάσταση. Τα μαζέψαμε λοιπόν και με τη δύναμη ενός μέσου στη Θεσσαλονίκη κάναμε το συγκεκριμένο άρθρο. Είμαι βέβαιος ότι πήγε πρωί-πρωί στην αστυνομική διεύθυνση Θεσσαλονίκη το άρθρο. Από εκεί πέρα εγώ το ανέβασα και στο SDNA, γιατί είναι ένα πανελλήνιο μέσο με κόσμο από όλες τις ομάδες να μπαίνουν και να το διαβάζουν. Γιατί πραγματικά προσδοκώ να το δει κάποιος ανεξάρτητος, ξαναλέω, ανεξάρτητος άνθρωπος της δικαιοσύνης και εύχομαι να το δει και κάποιος σε ένα όσο το δυνατόν υψηλότερο κλιμάκιο της Ελλάς, γιατί πρέπει να αποδοθούν ευθύνες. Τα μέσα, όλα τα μέσα, δεν το κάνεις σήμερα, το κάνεις σε αυτά που λέω τώρα. Γιατί? Δεν μπορώ, καλό που κάμισο. Εντάξει, λοιπόν, όλα τα μέσα, όλα τα μέσα, επειδή θα πω για τέτοιο ρε φίλε, μην το κάνεις, θα πω συγκεκριμένα πραγματάκια που είναι, έχουν τη σημασία τους. Όλα τα μέσα λοιπόν, αναδείξανε ένα υποτιθέμενο ραντεβού θανάτου που θα γίνονταν το βράδυ του Σαββάτου και χάρη στην έγκαιρη παρέμβαση της αστυνομίας δεν έγινε. Είχε, λέει, 100 αριανούς και θα ερχόντουσαν και 100 παοξίδες και θα τα λέγαν στα πανεπιστήμια και θα πλακωνόντουσαν κτλ. Και επειδή η αστυνομία το κατάλαβε, πήγε, μάντρωσε τους μεν, έκανε τους δε κτλ. Και δεν έγινε τίποτα. Τι είδες όλα τα μέσα ενημέρωσης? Ραντεβού θανάτου. Δεν υπήρξε γεγονός. Δεν υπήρξε ραντεβού. Δεν υπήρξαν οδομαχίες. Δεν υπήρξε ξύλο. Θα γίνονταν. Μπράβο στην αστυνομία που το απέτρεψε. Εδώ τώρα που φωνάζουμε, λίγοι μεν, αλλά φωνάζουμε. Και είναι δυνατή η φωνή μας, έχει ακόμα αρκετά μπάσα. Όχι σαν του Μίτσο απέναντι, αλλά έχει μπάσα και η δικιά μας φωνή. Ειδικά σήμερα. Μη τζέμπας. Φωνάζουμε λοιπόν για ένα γεγονός από τη μία, ότι στιβάχτηκε κόσμος κτλ. Και ευτυχώς η φωνή μας δεν περιλαμβάνει και τραυματίες και νεκρούς και διάφορα άλλα τέτοια γεγονότα που φτάσαμε πολύ κοντά στο να γίνει με ένα τσακ, με ένα σκούντιμα, με ένα στραβοπάτημα, με ένα χαζό που θα αρχίσει να πετάει ό,τι του κατέβει στο κεφάλι. Η απάντηση λοιπόν είναι, μα δεν έγινε τίποτα, τα μέτρα τάξη πέτυχαν.
δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα. Επειδή δεν είχαμε τραυματίες και νεκρούς. Πρέπει να γίνει δηλαδή ό,τι έγινε στο Μάτι, να φύγουν 99 άνθρωποι τελείως άδικα και να λέμε τώρα για τις ευθύνες της πυροσβεστικής και της αστυνομίας εκεί. Μα έτσι λειτουργούν σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Απλά, είτε θες η τύχη, είτε γιατί άλλαξε ο άνεμος, είτε γιατί πέταξε το αεροπλάνο εγκαίρος, είτε για διάφορους λόγους, καταφέρνουν οι άνθρωποι και γλιτώνουν. Όταν όμως τα ίδια τα μέτρα των ανθρώπων που πληρώνονται για να μας προστατεύουν, και δεν εννοώ τον απλό αστυνομικό φυσικά, όταν τα ίδια τα μέτρα τάξης προκαλούν αταξία και αναρχία, γιατί αυτό έγινε το απόγευμα της Κυριακής στο Βικελίδης. Όταν στηβάζονται 20.000 άνθρωποι και πρέπει μέσα σε μια ώρα να μπουν σε ένα γήπεδο από 7-8 πόρτες, οι οποίες έχουν και τουρνικέ, πόσο θέλει για να γίνει το κακό. Και τι ακριβώς χρειάζεται ένας εισαγγελέας εκ των τριών που ήταν στο γήπεδο για να ασκήσει δίωξη για παράβαση καθήκοντος. Τι ακριβώς χρειάζεται να γίνει μια ΕΔΕ για να δούμε όλοι ποιος είναι αυτός ο οποίος αποφάσισε ότι επειδή πρέπει το βανάκι του Σαββίδη και άλλο ένα αυτοκίνητο που το συνόδευε με τους φουσκωτούς να έρθουν χωρίς πρόβλημα, θα πρέπει να θέσουν σε κίνδυνο όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Που ξαναλέω για να μην μπερδευτεί κανένας. Φυσικά και πρέπει να έρθει με ασφάλεια, φυσικά και πρέπει να μπει με ασφάλεια, φυσικά και πρέπει να παρακολουθήσει το παιχνίδι και να μην τον πειράξει κανείς. Για να το πετύχεις όμως εσύ ρε φίλε, εκεί ψηλά, στην ιεραρχία, θέτεις σε κίνδυνο, από άγνοια θα σου πω εγώ, δεν το λέω ότι το κάνεις επίτηδες, όλο αυτόν τον κόσμο. Κλείνεις τα πάντα και δεν σκέφτεσαι και δεν υπολογίζεις το πώς θα μπουν όλοι αυτοί από τις 6 παρατέταρτο μέχρι τις 7 μέσα στο γήπεδο. Ήθελα μια πιο δυναμική αντίδραση της ΠΑΕΑΡΙΣ. Αντιλαμβάνομαι τους λόγους που δεν βγήκε μια επίσημη ανακοίνωση. Ήθελα πιο δυναμική αντίδραση. Δεν γίνεται να φωνάζω εγώ και 5 ακόμα συνάδελφοι και να μην υπάρξει επίσημη καταγγελία της ΠΑΕΑΡΙΣ στο Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Αντιλαμβάνομαι τους λόγους και επειδή στο παρελθόν έχω διατελέσει εντός, ξέρω και τις βεντέτες που ανοίγουν από τέτοια πράγματα και προφανώς τη ζυγαριά, επειδή εγώ δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω τον κάθε ένα από αυτούς με τους οποίους συναναστρέφονται οι άνθρωποι του Άρη. Και αν, εφόσον εγώ κάνω την καταγγελία, καταρχήν θα πεταχτεί στον κάλαθο των αχρήστων και μετά σε κάθε μάτς θα με γράφουν για τιμωρία, για αφαιρέσεις βαθμών, για να εκδικηθούν, γιατί παίζουν αυτά. Παίζουν αυτά. Σε άλλες ομάδες η Μολότοφ αποκρύπτονται από τις εκθέσεις και δεν είναι όπως μου είπε ο φίλος ο Πάρης εδώ για 3 εκτυπωτές και έναν υπολογιστή. Είναι για πολύ πιο σοβαρά πράγματα. Για πολύ πιο σοβαρά πράγματα. Και άλλες ομάδες καλούνται σε απολογία από Σοάρης γιατί βρίζανε το Σαββίδι. Ή γιατί σηκώθηκε πανό που χαρακτηρίζεται υβριστικό. Εσείς πείτε μου τι υβριστικό είναι το λαγουδάκι. Ή το να είσαι αγκαλιά με έναν αστυνομικό. Ή μήπως κάνετε αποκρυπτογράφηση αρχικών. Κάνετε αποκρυπτογράφηση αρχικών. Η αστυνομία κάνει αποκρυπτογράφηση αρχικών. Και θεωρείται ή όχι υβριστικό ένα πανό. Ενώ την ίδια στιγμή το να βρίζουμε τη μάνα του Λαμπριάκου περνάει στα ψηλά. Το να πέφτουν 100 μολότοφ έξω από τη θύρα 7 εξαφανίζεται από τις εκθέσεις αστυνομίας. Ή μήπως πρέπει και ο Άρης να προσλαμβάνει όσους αστυνομικούς συνταξιούχους σταματάνε από την υπηρεσία
και αρχίζουν και πηγαίνουν στην ελεύθερη αγορά. Το διπλανό σωματείο γκρινιάζει μια ζωή για τους διαιτητές και μόλις σταματάνε την καριέρα τους από διαιτητές τους προσλαμβάνει. Γκρινιάζει μια ζωή για τους αστυνομικούς και μόλις σταματάνε τους προσλαμβάνει. Θα μου πεις, έχει προσλάβει αυτόν τον οποίο κατηγορούσαν για το περίφημο παιχνίδι με το Σπάθα. Τον υπεύθυνο μέτρο τάξη τον κάνουν υπάλληλό τους. Αυτό όμως δεν μπορεί να μπαίνει πάνω από την ασφάλεια του κόσμου. Αυτές οι κινήσεις. Δεν ξέρω αν χαίρονται κάποιοι άνθρωποι με αυτό που έγινε προχθές. Να τους διαβεβαιώσω πάντως ότι είναι η τελευταία φορά που συμβαίνει. Γιατί με τέτοιες ενέργειες δημιουργείται βία. Με τέτοιες ενέργειες δημιουργείται βία. Και όταν λέω βία δεν εννοώ επεισόδια. Ξαναλέω, σκοντάφτω εγώ. Εγώ πήγα με το γιο μου. Εγώ αν δεν είχα ταυτότητα δημοσιογραφική δεν περνούσα πουθενά. Θα ήμουν και εγώ παστωμένος. Επειδή λοιπόν έχουμε αυτό το πλεονέκτημα, εμείς πέρασα. Και περνούσα το μικρό ανάμεσα από 1000 άτομα. Ένας να σκόνταυτε, θα είχαμε μακελιό. Εγώ ρε φίλε, αν μπουρδούκλωνα τα πόδια μου. Είναι πάρα πολύ σοβαρό το θέμα. Πάρα πολύ μεγάλο το θέμα. Και δεν θα πρέπει να το αφήσουμε σε καμία των περιπτώσεων. Και γι' αυτό ελπίζω και θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρξει και περαιτέρω αντίδραση και της ΠΑΕΑΡΣ για το θέμα. Δεν θα μείνουμε στα δικά μας σχόλια, στα δικά μας κείμενα, στην ενασχόληση τη δημοσιογραφική. Θα πρέπει η ΠΑΕΑΡΣ να λειτουργήσει πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι. Εφόσον βεβαίως, για να είμαι δίκαιος, οι παράμετροι όλες οι παράμετροι το επιτρέπουν. Γιατί το πιο εύκολο, έχω μάθει σε αυτή τη ζωή, το πιο εύκολο είναι να πω, να έλα μωρέ γιατί δεν το κάνεις αυτό μωρέ τώρα, στείλε ένα χαρτί εκεί πέρα. Έλα μωρέ μην τον αφήνεις αυτό να μπει μέσα και τώρα μωρέ τώρα και τώρα. Το να μην μέσα πάει στα μέσα ενημέρωσης. Μην μπει μέσα, τα δικαιώματα όμως, το έλεγα σε κάποιον που δεν ήξερε, δεν ανήκουν στον Άρη. Τα ραδιοφωνικά και τηλεοπτικά δικαιώματα πλέον, τα έχει παραχωρήσει στην ΕΡΤ. Αλλά έλεγε, εσύ μην τον αφήνει να μπει μέσα. Τον Παπαδόπουλο που δεν κάνει καλές μεταδόσεις. Χωρίς να γνωρίζεις παραμέτρους. Δεν σου λέω αν έχεις δίκιο, γιατί δεν συμπεριφέρεται με σεβασμό ο Τσαλτίδης ή ο Παπαδόπουλος. Σου λέω τι μπορείς να κάνεις. Τι μπορείς πραγματικά να κάνεις. Γι' αυτό πρέπει πριν πάρετε μία θέση να γνωρίζετε όλες τις παραμέτρους. Και στο παρελθόν υπήρξαν κρίσεις χωρίς να ξέρετε τις παραμέτρους. Απλά επειδή κάποιος φώναζε γιατί το έκανε το ρεύμα. Εδώ λοιπόν εμείς αυτό δεν το κάνουμε επειδή το κάνει το ρεύμα. Εμείς αναδεικνύουμε το θέμα γιατί είναι πολύ σοβαρό. Πάρα πολύ σοβαρό. Και αν ξανασυμβεί, θα πρέπει πάλι να βάλει ο Θεός και η Παναγία το χέρι τους για να μην έχουμε θύματα. Θα πρέπει η πολιτική ηγεσία, οι βουλευτές εδώ της Θεσσαλονίκης να ασχοληθούν. Θα πρέπει, δεν ξέρω ποιος είναι ο πιο ψηλά στην ιεραρχία στην Θεσσαλονίκη να ασχοληθεί. Θα πρέπει το Υπουργείο Δημοσίου Τάξης να ασχοληθεί. Υπάρχουν φωτογραφίες και βίντεο. Ήταν έγκλημα στην κυριολεξία αυτό που έγινε. Δεν ξέρω ποιος τύπος το αποφάσισε, ποιος έδωσε αυτές τις εντολές. Ευτυχώς, από ό,τι πληροφορήθηκα, ο ίδιος έδωσε εντολή 7 παρα 25 περίπου να ανοίξουν όλες οι πόρτες. Με αποτέλεσμα, μέχρι εκείνη τη στιγμή, να έχουν χτυπήσει τα εισιτήρια που βλέπετε στη Λίγκα, τα 16-4-34, ενώ στην πραγματικότητα κόπηκαν πάνω από 20.000. Αλλά και πάλι και αυτό που έγινε για την ασφάλεια του κόσμου και έπρεπε να γίνει, γιατί αν δεν άνοιγαν οι πόρτες θα γινόταν μακελιό, από την άλλη δεν διασφάλισε ότι δεν θα υπάρχει κάποιος ο οποίος θα μπει μέσα με ένα όπλο πολυβόλο. Και μετά θα λέγαμε, θα καλούνταν οι ΠΑΕΑΡΙΣ για πλημελή έλεγχο στις πόρτες που με εντολή άλλων άνοιξαν.
Γι' αυτό το ξαναλέω και παρακαλώ πολύ τους αρμόδιους φορείς, δεν ξέρω πώς λέγεται, δεν λέγεται, έρευνα λέγεται, εισαγγελική έρευνα λέγεται. Ποια είναι η διαδικασία ακριβώς, θα πρέπει να αποδοθούν ευθύνες για να μην ξανασυμβεί ποτέ το συγκεκριμένο. Ποτέ, μα ποτέ. Αυτά είχα να πω, κύριε Παπαδόπουλε. Πάμε στο δεύτερο διάλειμμα και όταν επιστρέψουμε, με τη δεύτερη ώρα θα ανοίξουμε και τις τηλεφωνικές γραμμές. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε, Libero 107,4, All About Aris, δεύτερη ώρα της εκπομπής, παρά θα πάμε μέχρι και τις 7. FM και ενώ το μήνυμά σας στο 545-26, δεν σας βλέπω διαβασμένους για το ποιος έφερε το πρώτο διπλό του Άρη κόντρα στην ΑΕΚ σεζόν 88-89. Λοιπόν, με εκτέλεση φάουλ. Ανοίγουμε και τις τηλεφωνικές γραμμές 2-31-0-287 και 3 οκτάρια για να κάνουμε κουβεντούλα. Και η κουβεντούλα νομίζω ότι ενισχύεται ακόμα περισσότερο από το γεγονός ότι πριν λίγα λεπτά είχαμε τους ορισμούς της ΚΕΔ για την 8η αγωνιστική με τον κύριο Τζίλο, τον οποίο νομίζω μνημόνευε χθες ο Χρύσανθος. Είναι ο διαιτητής που σας έλεγα ότι είναι ΑΕΚ και μπορεί να μπει στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Ο Τζίλος. Δηλαδή βάλανε τον πιο ΑΕΚ διαιτητή που μπορούσε να μπει στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Αφού ήρθε ο Ιταλός πρώτα και σε έκανε ό,τι σε έκανε, τώρα μπήκε ο κύριος Τζίλος. Εντάξει. Είναι ξεκάθαρο το τι συμβαίνει, είναι ξεκάθαρο το τι γίνεται, είναι ξεκάθαρο ότι δεν έχουμε καμία δύναμη στο συγκεκριμένο κομμάτι, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Σας έχω πει πάρα πολλές φορές ότι ούτε πιστεύω ότι ποτέ μπορούμε να αποκτήσουμε. Κύριος Τζίλος λοιπόν θα διαιτητεύσει το παιχνίδι το συγκεκριμένο. Πολύ ωραία. Βάλ τα τρίτα μέσα να παίξουν με τον Τζίλο. Ο οποίος, αν θυμάμαι καλά, ναι, αυτός είναι. Είναι το Αιγινιακό Άρης, φίλε. Ναι. Αυτός που έχει αποβάλει τον τέτοιον, έχει κάνει εγκλήματα σε αυτό το μάτς. Έχει αποβάλει τον Καράμπελα και δεν έχει αποβάλει σε τρεις περιπτώσεις παίκτες του Αιγινιακού. Ο κύριος Τζίλος. Ποιοι είναι βοηθή του? Έτσι πέραμε. Δεν λέει εδώ. Ναι. Αλλά τα έχεις πολύ μικρά. Θα τα μεγαλώσω, ρε φίλε. Κούλα Χασάν, πρώτος βοηθός. Κούλα Χασάν κάπου μας έπαιξε και μας έσφαξε. Ο Κούλα Χασάν. Ναι, πρέπει να δούμε τους βοηθούς. Σωστό και αυτό που λες. Λοιπόν. Κούλα Χασάν πρώτος, δεύτερος. Ευθυμιάδης Δαμιανός Πιερίας. Πω, μιλάμε για τέτοιο. Για Καρμανιόλα. Και Φωτιάς τέταρτος. Μιλάμε για Καρμανιόλα τώρα οι διαιτητές. Έχω να κάνω αφιέρωμα. Θα ξαναγράψω μπλοκ τώρα. Ψωμάκι βρήκε. Θα ξαναγράψω. Πολύ καλό ψωμάκι βρήκε. Μάλιστα. Αυτοί είναι λοιπόν οι ορισμοί. Ο κύριος Τζίλος, τον οποίον σωστά θυμήθηκε ο Χρύσανθος, τον είχαμε δει σε εκείνο το εκπληκτικό μάτς με τον Αιγινιακό και τις τρομερές αποφάσεις του. Και είχε γίνει τότε μια δήλωση, θυμάμαι, του κύριου Νίκταρη, που είχε πει ότι ο Τζίλος δεν θα ξανασφυρίξει τον Άρη. Βέβαια, αναφερόταν στην Β' Εθνική. Να το σφυρίξει την Αλφα τώρα. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, δεν έχει. Αλλά το μελετούσε και χθες. Και τελικά αυτό θα είναι. Άρα έπεσε στο κενό η επιθυμία και το αίτημα του Άρη, του κύριου Καρυπίδη προς τον κύριο Περέιρα, για ορισμούς ξένων διαιτητών και στα υπόλοιπα ντέρμπι της ομάδας, όχι μόνο στο Άρης ΠΑΟΚ. Ενώ στο ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός βάλανε ξένο. Μπήκε ξένος, ε. Ναι. Μάλιστα. Ο ποιος, μπορούμε να σα πει και το όνομά του, μήπως τον ξέρουμε. Από ποια χώρα είναι. Ένας Δανός είναι, δεν με ενδιαφέρει. Ένας Δανός, μάλιστα. Ωραία. Είδατε λοιπόν. Ο Παναθηναϊκός που δεν διεκδικεί πρωτάθλημα, έτσι. Γιατί άντε να το πάμε με τη λογική αυτή της διεκδίκησης και ότι κρίνεται το πρωτάθλημα. Ο Παναθηναϊκός δεν διεκδικεί πρωτάθλημα αυτή τη στιγμή. Και μπαίνει ένας ξένος διαιτητής, γιατί ο ΠΑΚ το ζήτησε. Και λέει, ξένος διαιτητής. Δηλαδή το ΠΑΚ Παναθηναϊκός είναι ντέρμπι, αλλά το ΑΕΚ Άρης δεν είναι ντέρμπι. Που άντε και πες ότι ο Άρης δεν διεκδικεί πρωτάθλημα. Η ΑΕΚ δεν το διεκδικεί. Γιατί να μην έχει και η ΑΕΚ έναν ξένο διαιτητή στο παιχνίδι της. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω, βέβαια με τον Τζίλο μπορεί να τη βολεύει να έχει και Έλληνα. Αλλά μακάρι να μην δικαιωθούμε όσον αφορά τον συγκεκριμένο ρέφερι και να μην χρειαστούμε να ασχοληθούμε και μαζί του μετά από το φινάλε του αγώνα στο ΆΚΑ την ερχόμενη Κυριακή στις 7.30. Στο άδειο ΆΚΑ, το είδαμε γεμάτο χθες, στο παιχνίδι με την Μπάγερ Μονάχου,
Πολύ άδειο θα είναι την Κυριακή, εντελώς άδειο, και θα είναι και μια, νομίζω, πρωτόγνωρη κατάσταση για τους παίχτες του Άρη, κυρίως τους ξένους, γιατί οι Έλληνες είναι γνώστες της ελληνικής πραγματικότητας. Ή δεν θα επηρεαστούν από το ίδιο γήπεδο. Όχι, θα επηρεαστούν, δεν σου είπα θα επηρεαστούν. Σου είπα ότι για αυτούς είναι κάτι καινούριο το να αγωνιστούν σε ένα άδειο γήπεδο. Ναι. Και ειδικά όταν έχουν ζήσει το Βικελίδης με τον ΠΑΟΚ, με την Τρίπολη, με το Λεβαδιακό, το Καφτατζόγλιο με τη Λάρισα. Θα είναι σίγουρα για αυτούς κάτι διαφορετικό το παιχνίδι της Κυριακής αυτό. Μπροστά σε άδειες κερκίδες. Είναι και αυτό ένα από τα πλεονεκτήματα του Άρη. Και παρατηρητή βάζουν τον Κύρκο που του είχε πει ο Μελισανίδης για το Κασκόλ. Σε πνίξω με το Κασκόλ και τέτοια. Ωραία. Τώρα θα έρθει φυσικά ο Κύρκος και θα το κρατάνε μανιάτικο του Μελισανίδη. Δεν του μιλάει. Θα δικήσει και την ΑΕΚ. Ναι. Τρομερά πράγματα. Αυτά λοιπόν και άλλα πολλά θα σχολιάσουμε μέχρι και τις 7 με ανοιχτές τις γραμμές. Έχουμε γραμμή, Δημήτρη μου. Έχουμε ένα φίλο. Πάμε στον πρώτο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Χαίρετε. Καλησπέρα, Νίκο, Χρήστα. Ο Γιώργος είμαι. Γεια σου, Γιώργο. Είχα αναγκαστεί να πάρω δύο φορές. Αν θυμάσαι, την πρώτη φορά ήταν τότε που είχα ενθουσιαστεί και εσείς. Ο κόσμος ήταν λίγο παραπονεμένος για τις μεταγραφές που αργούσαμε, που κάναμε. Και τη δεύτερη φορά του δεν με τους Κινέζους. Πλατέλας, γιατί έφυγε. Και τότε ήταν που έπαιρνα πιο πολύ να δώσω την υποστήριξη και έτσι, να μην μασάμε. Παιδιά, πρώτη φορά που χρειάζομαι εγώ ψυχολογική υποστήριξη σε μια φάση. Έχουμε χάσει και άλλες φορές από τον ΠΑΟΚ. Πρώτη φορά με πείραξε τόσο. Τη Δευτέρα δεν πήγα στη δουλειά. Αυτά, δηλαδή, ο τρόπος που χάσαμε, ακόμα δεν μπορώ να το... Γιατί ο χρόνος όλα τα κάνει, ακόμα δεν μπορώ να το ξεπεράσω σε τέτοια φάση. Σε πείραξε γιατί σε τέτοια φάση. Ήταν μια έχω πολύ σκάσει, μεγάλη ευκαιρία. Γι' αυτό. Έχω σκάσει. Και ο τρόπος, δηλαδή, με θύμισε, προσπαθούσα πώς να το περιγράψω και με θύμισε κάποιες ταινίες, ρε παιδί μου, που παίζουν ξύλο, ας πούμε, ο πρωταγωνιστής με τον άλλον. Και εσύ, ο πρωταγωνιστής που είναι ο καλός, έχει το όπλο, ας πούμε, και βλέπει τον κακό και τελικά το πετάει το όπλο. Και παίζουν μπουνιές. Και όπως παίζουν μπουνιές, ψιλοκερδίζει ο καλός, ο κακός, και στο τέλος λέει θα κερδίσει ο καλός. Ναι. Και τι γίνεται, ο κακός βρίσκει το όπλο που πέταξε ο καλός, και ενώ θα παλεύανε και χωρίς όπλο και χωρίς έτσι, παίρνει το όπλο που καλό και το σκοτώνει, ας πούμε. Και τελειώνει έτσι η φάση. Κάπως έτσι νιώθω, να πούμε. Για άμα τον πελάμε. Οπα, κάτσε. Τέλος πάντων, ναι. Πάλι εγώ εννοείται πως η ομάδα είναι μια χαρά και ο χρόνος είναι υπέρ μας και μπλα μπλα, ότι θα βγούμε Ευρώπη και αυτό είναι στάνταρ. Απλά ήθελα την νίκη, ρε. Ούτε καν ισοπαλία. Και τα στάνταρ δεν είναι τίποτα. Και παιδιά, το νιώσα, ναι. Εκεί στο 1-1 το πουθενά που μπήκαν στο παιχνίδι, που δεν είναι πέναλτι, τέτοιο πέναλτι δεν δίνει, ρε παιδί. Υπάρχει δεν δίνει τέτοιο πέναλτι. Και ο κανονισμός της UEFA. Υπάρχει και ο κανονισμός της UEFA που δημοσιεύτηκε σήμερα στα sites που λέει ότι σε αυτές τις περιπτώσεις δεν υπάρχει πέναλτι. Και από τον ΠΑΟΚ βέβαια επιμένουν ότι υπάρχει παράβαση, ενώ η ίδια η UEFA το λέει. Τι θα πούνε, να και εγώ τώρα που στη δουλειά που λέγαμε αυτό λένε. Αφού πήγε χέρι, μετά λένε ο Τζανακάκης που χτυπιόταν ότι. Ο ΠΑΟΚ επικαλείται την UEFA όταν έχει κάτι που τον ευνοεί. Όταν έχει κάτι που δεν τον ευνοεί, δεν την επικαλείται. Ναι, ρε παιδιά, έτσι. Δεν του ξέρετε. Εμείς του ξέρουμε. Δεν ήταν πέναλτι. Για μένα, για να είναι πέναλτι, πρέπει να είναι του θανατά για να δώσει κάποιο πέναλτι. Δηλαδή, η μπαινή φάση έτσι αλλιώς δεν πρέπει να δίνει. Και πολλοί ερμηνεύσαν λάθος. Αν είμαστε στο ημίχρονο, το περίμενα ότι θα πάρουμε πέναλτι. Λέω κάτι θα γίνει. Επειδή είχε δώσει κατά, περίμενα ότι θα μας δώσει κανένα πέναλτι. Αλλά να που άλλο δεν το βάλε ρε μπούς. Τον βάρεσε. Στον αέρα μιλάς. Τον βάρεσε λίγο πιο ψηλά και στο κέντρο. Γιατί ο άλλος και να πέσει δεξιά-αριστερά με τα πόδια εκεί που το βάρεσε πάλι βρίσκει. Τέλος πάντων ήταν να γίνει. Πάντως δεν ξέρω πώς να το ξεπεράσω γάμο τον Μπέλα. Κρίμα. Μην βρίζεις τον αέρα. Τρεις φορές. Άντε, γεια. Μια, δυο, τρεις. Σκασμένος ο Γιώργος πολύ, δεν πήγα. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Ναι, γεια σας, καλησπέρα. Χαίρετε. Γιατί ρε λίγο έτσι βαριά να στημένα το χαίρετε. Πάντα χαίρομαι να σ' ακούω. Για τα καλά νέα. Ποια είναι τα καλά νέα. Ένα δεν άκουσες τώρα. Τζίλος και όλο να με το κακό συναπάντη. Αντί να μελατάει ο Χρήστος. Άμα δείτε το μάτς, το μάτς Αιγινιακός Άρης αυτό το 0-1 είναι με το πρόπερση. Τις τρεις κόκκινες που δεν δίνει στον Αιγινιακό και την κόκκινη που δίνει στον Καράμπελα. Εντάξει. Είναι, αλλά είναι δεν είναι ανάγκη. Που έλεγα χθες, είναι ο αγαπημένος γνωστά. Διαφωνώ με αυτό που είπες ότι
Εμείς είμαστε αδύναμοι τώρα και δεν θα γίνουμε να με ποτέ. Δεν είναι έτσι. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Είμαστε πάντα αδύναμοι, τι. Και για τον Καρυπίδη. Βρε συνέτερο, ρε φίλε. Βρε συνέτερο μεγάλο κεφάλαιο. Και τώρα που το αναφέρεις, έχει ανεβάσει ο κύριος Καρυπίδης στο Instagram μια φωτογραφία που λέει σύντομα στην Κίνα. Και δεν ξέρω αν ο σκοπός του μακάρι, ταξιδιού... βρε συνέτερο, μάλιασε να μου τα σοφικά μου 40 χρόνια. Ναι. Δεν καταλαβαίνουν, ρε. Είναι προσκυνημένοι στο μεγάλο κεφάλαιο. Άκουγα προηγουμένως και λέγατε για την αστυνομία και το ένα και το άλλο και τυχεροί που δεν εφρυνήσανε θύματα και το ένα και το άλλο. Θέλεις να σου πω κάτι, ρε φίλε. Ίσως το επιζητούνε. Για να κάνουν λοιπόν ξανά καταστολή περισσότεροι αντιτρομοκρατικούς νόμους, να φημώσουν ακόμα περισσότερο το λαό. Να τον τρομοκρατήσουν και από προσανατολισμός. Δεν βλέπετε τι γίνεται να με την υπόθεση Παπαντονίου. Από το 2002 είναι η υπόθεση του. Εντάξει, 16 χρόνια, 15 χρόνια. Πρόσφατα δηλαδή. Τώρα θυμήθηκανε για να τον προφυλακίσουν. Δεν βρήκανε δηλαδή λύση. Δεν βρέθηκε άκρη. 14 χρόνια. Ο άλλος τι είπε λοιπόν ο Πολάκης. Δηλαδή άμα βάλουν κανένα 2-3 ας με τέτοιους ας με φυλακή θα κερδίσουμε τις εκλογές πάλι. Αυτός είναι λοιπόν ο ελληνικός λαός. 15 χρόνια δεν βρήκαν άκρη. Και τη βρήκαν εχθές. Και μετά, εσύ περιμένεις ας μετά λοιπόν, από 15 μετά. Χρόνια θα βρουν άκρη για αυτούς που είναι τώρα. Ε? Και μετά από 15 χρόνια θα βρουν άκρη για αυτούς που είναι τώρα. Έτσι δεν γίνεται στην Ελλάδα. Τι να σας πω ρε. Τι να πω να. Τα έχω πει να με χιλιάδες ώρες εγώ. Δεν ανήκω σε αυτήν με την παράταξη ούτως ή άλλως. Είμαι μια ζωή απέναντί τους. Να είσαι καλά Παύλο. Αλλά να βλέπετε δύο λεπτά θέλω να πω να με κάτι να είμαι και για την ομάδα. Ναι. Άκουσα τον Νίκο και είπε ότι δεν υπήρχε διάθεση στην προπόνηση. Δεν είναι έτσι. Αν είναι έτσι να βγάλουν να μου λοιπόν ας πούμε τις φανέρες και να φύγουν όλοι. Είπε, στον Άρη παίζουνε. Ήρθε μία ήρα και λοιπόν εντάξει ήρθε. Με όποιο τρόπο θέλεις ήρθε. Το κεφάλι ψηλά είσαι πολύ μεγάλη ομάδα. Και κάτι ακόμα και κλείνω. Το είπα και χθες. Η ομάδα στα δύο παιχνίδια Πανιόνιος και ΠΑΟΚ και εύχομαι να μην τους είπανε μέσα από την ομάδα κάποιος ή κάποιοι έχει διαφορετική να με λοιπόν αντιμετώπιση. Δηλαδή έδειξε μια ομάδα στις αποφάσεις του διαιτητού, δεν είπα να το γκρεμάσουν από τα δοκάρια, αλλά έδειξε παθητική στάση και ητοπάθεια. Δεν μίλησε να με κανένας και όχι μόνο σε αυτό και σε συναδέλφους τους, συμπαίκτες τους που τρώνε άπειρες κλωτσιές, ενώ στα τρία πρώτα παιχνίδια όλοι επάνω από το συμπαίκτη και στον αντίπαλο γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα να βοηθήσουνε, στα δύο παιχνίδια με Πανιόνιο και ΠΑΟΚ ήταν κυριολεκτικά κότες λιράτες. Δεν είναι αυτή λοιπόν η όψη του Άρη. Και δεν ξέρω αν κάποιος μέσα, γιατί σίγουρα υπόθηκε να με κάτι. Δεν είναι αυτή λοιπόν ας πούμε συμπεριφορά. Να μαζευτούνε, να τους μαζεύσει ο Βελιζήσης σαν αρχηγός και να το συζητήσουν αυτό το θέμα. Και δεν είναι λοιπόν αυτή όψη ομάδος Άρη να δέχεται αδιαμαρτυρία. Να φτάνει ρε μέχρι ο Βαρούχας και να λέει ο Τζανακάκης λέει τι έκανε. Το κεφάλι του έπιασε. Ποιος ο Βαρούχας θα του κάνει λοιπόν εντύπωση ότι δεν μίλησε κανένας. Δεν διαμαρτυρήθηκε κανένας. Δεν είναι αυτή λοιπόν η όψη του Άρη. Δεν είναι αυτή η παρακαταθήκη. Δεν είναι αυτή λοιπόν η νοοτροπία του Άρη. Και την Κυριακή τι να πω. Πρόβατα λοιπόν προς σφαγήν πάλι. Εύχομαι να μην συμβεί κάτι τέτοιο. Να σε καλά, Παύλε, γιατί περιμένει κι άλλος. Να σε καλά, πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Γεια σας. Μας ακούτε? Καλησπέρα. Η τρία έχει θέμα, να ξέρετε. Μάλιστα. Ναι, επόμενος. Καλησπέρα. Χαίρετε. Δεν ακούγεται ποτέ. Μ' ακούτε? Μάλιστα. Ναι, ναι. Λοιπόν, εγώ ήμουνα από τους τυχερούς άτυχους που πήγα στο μάτς εκεί, ήταν το 89 μέχρι το Μάρτιο, δεν θυμάμαι ακριβώς την εποχή, ήμουν φαντάρο στο Πεύκο, βγήκαμε άδεια, έπαιζε ο Άρης, λέω να πάω να δω τον Άρη,
ήμουν άσχετος από τη Φιλαδέλφια. Λέω σε ποια θύρα να πάω. Λέω η ΑΕΚ κάνει στην 21 να πάω απέναντι. Και πήγα στην 11. Ναι. Το γκολ μπήκε, η 11 ήταν η σκεπαστή. Ναι. Όταν μπήκα μέσα έπαθα σοκ. Κάθισα σε μια γωνία, 0-0 το παιχνίδι, γίνεται το φάουλ έξω από την περιοχή και μπροστά στη θύρα εκεί πέρα. Πες ποιος το έβαλε, εντάξει. Κάτι, πέρα, το πάρει το ποτάμι. Να το πάρει, να ο Κώστας Οικονομίδης. Τραβάει μια βολίδα και μπαίνει μέσα και γεια σας. Εγώ είμαι 10 χρονών και έχω σπάσει το ραδιοφωνάκι. Εγώ ήμουν από 19, πώς ήμουν, 18. Δεν το ήθελα, αλλά στον γκολ πετάχτηκα πάνω και έπεσε κάτω, ήταν και κάτι αρχαίο. Εγώ πετάχτηκα, σηκώθηκα από την καρέκλα, ασυνέστητα, ναι. Και δεν ήξερα πώς θα συμπεριφερθώ και άρχισα να βρίζω εκείνη τη στιγμή, γιατί είναι δύσκολη, ναι, η φάση. Δεν έχει να φύγεις από εκεί, είχε κοτσεσόσυρμα από πάνω, ήσουν σε ένα κλουβί μέσα. Ωραίο, ωραίο, ωραία νίκη ήταν εκεί. Λοιπόν, αυτή ήταν η ιστορία, για χαρά. Να σε καλά, φίλε, να σε καλά. Πάμε στον επόμενο. Έχουμε Δημήτρη μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαίρετε. Καλησπέρα και σε εσάς. Εγώ είμαι. Ναι, φτιάξες, μπράβο, επιτέλους. Ναι, κυρία μου, εσείς. Να ρωτήσω, να, επειδή ασχολείστε και με λίγο στοιχηματικά. Καθόλου δεν ασχολούμαστε. Αληθεύει ότι παίζει στοίχημα ότι ο ΠΑΟΚ φέτος θα φάει μείον βαθμούς? Δεν ασχολούμαστε στοιχηματικά, ούτε έχει υποπέσει την αντίληψή μας κάτι τέτοιο. Δεν έχει πέσει, ε. Όχι. Καλώς πάντων. Ναι. Λοιπόν, όσον αφορά και για το μάτς για τον ΠΑΟΚ, ναι, το ότι με πείραξε είναι ένα 5% απέναντι στο 95% από ό,τι έχω δει την ομάδα. Εγώ δεν έχω κανένα θέμα με την ομάδα. Είδα μια ομάδα και την ευχαριστήθηκα. Θα το χαιρόμουν ακόμη περισσότερο αν τους κερδίζαμε κιόλας. Mm-hmm. Αλλά ρε παιδιά, εντάξει, αυτό έχω, το βλέπω, το γουστάρω, μου αρέσει. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Θέλει και μια υπομονή φέτος. Είναι μια μεταβατική χρονιά. Αυτό. Όσο και αν δεν αρέσει τον Αριανό γιατί τράβηξε όσα τράβηξε, αλλά τι να κάνουμε, να μην είμαστε ρεαλιστές. Αυτό που σου είπα. Είναι ένα 5% που με πείραξε, που δεν. Αλλά από εκεί και πέρα, πώς να την κρίνω εγώ αυτή την ομάδα? Που βλέπω ότι παίζουν μπάλα. Παίζουν. Θέλουν λίγο ακόμα. Εγώ έχω υπομονή. Βλέπω ότι δεν είναι αυτή η θέση μας. Δεν είμαστε εκεί. Θα πάμε πολύ καλύτερα. Ας περιμένουμε λίγο. Αυτά. Να είσαι καλό καλά, απόγευμα. Να είσαι καλά. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Γεια σας. Καλησπέρα, παιδιά. Χαίρετε. Καλησπέρα. Λοιπόν, Χρήστα Βιβάταρος, Υπεκυθυνό Βασίλωτα. Γεια σας. Εγώ από το μόνο που έχω να πω, επειδή όντως κάποιοι ακούω πολλούς φίλους που το ηθικό είναι πεσμένο, λογικό είναι, για μένα αυτό δηλώνει ότι ο Άρης είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Ειδικά για τα ελληνικά δεδομένα, αυτό το οποίο έγινε την Κυριακή με τον κόσμο αυτόν που κόντεψε να ανοίξει τα τσιμέντα, ότι η ομάδα η οποία έχει περάσει τα πάλινα χωρίς εύνοια από πουθενά, χωρίς να την έχει βοηθήσει ένας να έχει βρεθεί τόσα χρόνια ιστορίας, γιατί ό,τι κέρδισε τα κέρδισε μόνη της αυτή η ομάδα, για μένα με δίνει πολύ κουράγιο, γιατί είναι και πολλοί κόσμοι που δεν μπορεί να πάει να ακολουθήσει. Είτε έχουμε τις δουλειές μας, είτε υποχρέωση έτσι. Είναι τεράστιο φαινόμενο και αυτό εγώ λέω στο παιδί μου. Πέρασε τόσο μεγαλώνει και αρχίζει να καταλαβαίνει ότι αυτός ο σύλλογος πέρασε τόσα πολλά, το λέω αγόρι μου, και δες τι κόσμο έχει μαζέψει. Και καθόλου και χάζεται. Και κάποια στιγμή θα μπορώ να το παίρνω και σε τέτοια μάτια για να βλέπει ακόμα περισσότερο τι μεγαλείο έχει αυτή η ομάδα. Και γι' αυτό είμαι αισιόδοξος. Και θα συμφωνήσω και με τον Παύλο, ότι εύχομαι ο Καρυπίδης, τον οποίο συνταχές και όμως εγώ κατάφερα και του στείλα το μήνυμα προσωπικά ότι είναι μάγκα και κατάφερε, παρόλο που το σύραμε τόσα και εγώ προσωπικά έκανε ομάδα, να μπορέσει, αν όχι ο ίδιος, να μπορέσει κάποια στιγμή να δώσει τον Άρη σε χέρια τόσο που το αξίζουν, γιατί τελικά σε αυτή την Ελλάδα την κακομοίρα, όπου μπαίνουν άνθρωποι φυλακοί μόνο και μόνο για να βγουν κάποιοι αργότερα πάλι κυβερνούντες, ή χίλια δυο, ή κινδυνεύει κόσμος να πεθάνει επειδή πάει να δει την ομάδα του την αγαπημένη για τα τερπίτια ενός τύπου που ήρθε τα τελευταία 5 χρόνια στην Ελλάδα. Πρέπει επιτέλους αυτή η ομάδα όντως να παίξει και λίγο βρώμικα. Δεν γίνεται. Αλλά όχι βρώμικα να ζητήσει εύνοια. Να πάει και αυτός να βρει, να πούμε, ένα τύπο ο οποίος να μπορέσει να βοηθήσει και να έχει αυτό στα εκατομμύρια, να δει, δεν ξέρω. Γιατί δυστυχώς έτσι παίζει το παιχνίδι. Και να φτάσει εκεί που το αρμόζει. Είναι παγκόσμιο φαινόμενο κλείνοντας
αυτό που συμβαίνει στον Άρη και πρέπει να το έχει βιβλία, Τόμι. Καλό βράδυ, γεια σου, φιλιά. Καλά, καλά. Επόμενος φίλος, παρακαλώ. Χαίρετε. Χαίρετε. Τι κάνετε? Καλά. Μιλήσατε, είπατε, δεν σας άκουσα πιο νωρίς για την τροπολογία που ψηφίστηκε χθες το βράδυ. Από χθες το έχουμε πει. Αλλά σήμερα σχολιάσαμε το θέμα της ασφάλειας και όσα έγιναν προχθές. Όχι, δεν μιλάω για με πιο αναλυτικά. Την τροπολογία τη σχολιάσαμε και χθες και πριν ψηφιστεί. Α, εντάξει, γιατί εγώ σας έπαιρνα τελευταία στιγμή, χτυπούσε βέβαια το, γιατί τελειώνατε κιόλας και δεν μιλήσαμε. Ναι. Γιατί έπρεπε να πάμε και κάπου αλλού, σε ένα σημαντικό γεγονός που έγινε στην πόλη. Ό, τέλος πάντων, αυτό είναι δευτερεύουσα και τριτεύουσα σημασία για αυτόν τον λαό. Ναι. Και πρέπει να το λέτε, ποιοι ψηφίσαν αυτή την τροπολογία, έτσι. Διότι οι συμπολίτες καλά κάνουν και κάνουν αυτά που κάνουν, αλλά και αυτοί που τους ακολουθούν και ψάχνουν ψήφους από αυτούς, και δυστυχώς στο ίδιο άρμα έχουμε μπει και εμείς ως ένα σημείο. Σε ποιο άρμα? Αυτό, το να θυμάμαι στη λογική, όχι στο άρμα. Λοιπόν, έλα εσύ εδώ, έλα εσύ εκεί, στην έκθεση να περιμένουμε τους διάφορους σωτήρες μέσα σε εισαγωγικά. Όχι. Δεν πρέπει να παίζουμε το παιχνίδι αυτών. Όταν λέμε ότι είμαστε καθαρή ομάδα, είμαστε καθαρή ομάδα. Είμαστε. Είδες καμία εύνοια από κάποιον? Ακριβώς, πρέπει να αποδεικνύουμε. Το αποδεικνύουμε κάθε μέρα. Πώς? Τι πώς? Πηγαίνοντας στην ΓΑΜΑ Εθνική. Ωραία, εντάξει. Και ακόμη δεν μας έχει γίνει μάθημα και έρχεται ο κάθε τυχάρπαστος, να μην πω περισσότερο. Έρχεται ο κάθε, όταν είσαι ένας ποδοσφαιρικός σύλλογος, δεν γίνεται να είσαι άναρχος. Δεν γίνεται να λειτουργείς ως αναρχικός. Τι εννοείς? Εννοώ ότι δεν γίνεται να διώξεις κάποιον ο οποίος έρχεται για μία επίσκεψη στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Ναι. Σε πληροφορώ ότι αυτός που ήρθε δεν είναι γιατί σε αγαπάει, ήρθε γιατί βλέπει. Αυτός που ήρθε όμως, επειδή έχει μια. Σε θέλει μόνο για αυτό το λόγο. Ναι, επειδή όμως προφανώς έχει πολιτικά κίνητρα αυτή τη στιγμή. Αυτός που ήρθε τώρα δεν κυβερνάει. Γιατί η πολιτική δεν είναι τα πάντα στη ζωή μας, τι είναι? Ναι, δεν αλλά κατάλαβα. Δεν κυβερνάει αυτός. Πώς? Δεν κυβερνάει αυτός τώρα. Δεν κυβερνάει, θα κυβερνήσει, γι' αυτό ήρθε από εκεί. Α. Γι' αυτό ήρθε από εκεί. Ωραία, να μιλάμε λοιπόν για αυτόν που θα κυβερνήσει και να μην μιλάμε για αυτούς που κυβερνάνε τώρα και χαρίζουν στους δίπλα. Σαφώς, δεν το συζητάμε. Ωραία, άρα τι να κάνουμε, τι προτείνεις? Αφού εμείς αυτό το πράγμα το κατακρίνουμε, εμείς δεν μπορούμε να μπαίνουμε σε αυτή τη λογική. Τι προτείνεις να κάνουμε λοιπόν? Εμείς ουδετερότητα. Ποια είναι η ουδετερότητα δηλαδή? Ουδετερότητα. Δηλαδή τι να κάνουμε? Να μην τους δεχόμαστε, κύριε, δεν τους δεχόμαστε. Αντίδραση δηλαδή. Έρχεστε με πονηρό σκοπό, το ξέρετε πολύ καλά. Ναι. Άρα να αντιδράσουμε. Να μην δεχόμαστε κανέναν, να μην μιλάμε με κανέναν και να είμαστε με όλους εχθρό. Να μιλάμε με όλους. Γιατί κάποιο κόμμα δεν ήρθε να εκεί μιλάμε πέρα, δηλαδή με αυτόν. Να μιλάω με αυτόν δηλαδή που κάνει αυτά που κάνει δίπλα. Κάποιο που κάνει, κόμμα που... εκεί πέρα που χθες δεν ψήφισε την τροπολογία για τους διπλανούς. Ναι. Αυτό δεν το λέμε. Λέμε ποιοι καταψήφισαν. Αλλά αυτός που ψήφισε και είναι συνεπής σε πολλά ζητήματα σε αυτή τη χώρα, το κάνουμε μούγκα, έτσι. Δεν κατάλαβα τίποτα από όσα λες. Ποιο κάνει? Δεν κατάλαβες. Ποιοι ψήφισαν χθες το βράδυ την τροπολογία? Όλοι εκτός από το κουκουέ. Λοιπόν, αυτό δεν είναι. Άρα να γίνουμε κουκουέλες. Ναι, αλλά το κουκουέ δεν κυβερνάει ποτέ. Το κουκουέ καταψηφίζει τα πάντα. Να κυβερνήσει λοιπόν, αφού το καταλαβαίνεις και εσύ και εγώ και όλοι μας. Για δεν το βγάζουμε τότε. Να το ψηφίσουμε να βγει. Δηλαδή είμαστε με την ασυνέπεια, τότε καλά κάνουμε. Λάθος κάνουμε και όχι, να ψηφίσουμε όλοι το κουκουέ να βγει. Δεν είναι αυτό. Τι? Τουλάχιστον να το ανταμείψουμε για αυτή τη στάση που τουλάχιστον δείχνει μια συνέπεια. Ναι, πρόσεξε όμως λίγο. Ακριβώς τα ίδια πράγματα με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, αυτές να κάνουμε πολιτική συζήτηση, έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ. Και μάλιστα τα έλεγε με κάτι. Ακόμα πιο σκληρό τρόπο ο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, το ξέρω. Και όταν έγινε κυβέρνηση. Και όταν έγινε κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ. Όταν έγινε κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, έκανε ακριβώς τα αντίθετα από ό,τι έλεγε. Ναι, σωστά. Λοιπόν, πότε γεννήθηκες, είπες? Το 77. Λοιπόν, το 1981, ναι. Σε πληροφορώ ότι το ΠΑΣΟΚ ανέβηκε στην εξουσία με πολύ πιο προωθημένες απόψεις. Έξω από το ΝΑΤΟ, έξω η Ελλάδα στους Έλληνες κτλ. Κτλ. Ναι. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν ακριβώς σαν ανάχωμα για άλλες ριζοσπαστικές δυνάμεις, οι οποίες πραγματικά πιστεύουν στον αθλητισμό, στον υγιή αθλητισμό, αλλά δεν τρέχει τίποτα, εντάξει, όλα καλά. Ναι, απλά λοιπόν, θα σου πω το εξής. Θα επανέλθω, βάζω άνω τελεία, γιατί αυτό που έγινε χθες και σήμερα δεν αναφέρθηκε πουθενά, τίποτα. Πώς δεν αναφέρθηκε? Πού? Σε εμάς.
σε εσάς. Είναι, τι πού είναι, γιατί στο, δικό να... μας, στο λεγόμενο δικό μας ραδιόφωνο που άκουσα πιο νωρίς, να κάνουμε φίλε, ό,τι κάνουν διπλανή. Φίλε μου καλέ, φίλε μου καλέ, το δικό μας ή το δικό τους ή το οποιοδήποτε άλλο ραδιόφωνο είναι υπεύθυνο για τη θέση του και την τάξη του. Το κάνει, κάνει, αυτά τα οποία, κάνει αυτά τα οποία πιστεύει ο καθένας και έχει και αξιολογότα τους συναδέλφους εκεί πέρα. Από εκεί και έπειτα, εμείς έχουμε ευθύνη για το τι λέμε εμείς. Μα δεν αμφιβάλλει κανείς. Σαφώς. Να είσαι καλά. Για χαρά. Να είσαι καλά. Επόμενος. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Εσείς δεν είστε του κουκουέ. Να πάρουμε και το ριζοσπάστη τη μασχάλη και να απομονωθούμε από όλα. Δηλαδή... Μια χαρά ο ριζοσπάστη, δεν σταμάτα. Λοιπόν, 30 χρόνια μετά ήρθε η ώρα να σπάσεις και τον αποκωδικοποιητή σου βλέποντας το μάτς την Κυριακή. Ναι. Δηλαδή είναι για να το δεις το μάτς. Εκεί θα είμαι εγώ. Α, ναι, πάω τα δω από κοντά. Δεν με... Λοιπόν, αυτός μπήκε στο Γενιακός Άρης τη χρονιά που βγήκε η Λαμία, έτσι. Ναι. Εντάξει, δηλαδή... Τι είναι, τέτοιος είναι. Αν χωρίζεις κάπου τους διαιτητές, δεν μπορείς να πεις επίσημα ανήκει εκεί. Αλλά είναι ο νούμερο ένα. Δηλαδή, πώς είναι αυτή τη στιγμή ο Σιδηρόπουλος για κάποιους άλλους. Ναι, αυτός είναι για τη ΜΑΕΚ. Δεν ξέρω πώς θα γίνει η δουλειά. Δηλαδή, αυτός και 2-0 να κερδίζει, θα βρει τον τρόπο να στο κάνει 3-2. Τι άσε. Δεν. Πρόβατο σφαγή. Ναι, δεν πάμε. Δεν είναι καλά τα πράγματα. Γιατί μετά την ΑΕΚ παίζουμε με τον Ολυμπιακό εδώ, ο οποίος είναι πολύ δύσκολο να κάνει 2 είτε σε 3 μάτς. Μετά πας στον Απόλλωνα Αθηνών, ο οποίος με σένα κλασικά θα παίξει το μάτς της ζωής του για κάποιο λόγο. Και μετά πας στον Όφη. Στον Απόλλωνα Αθηνών και στον Όφη να πας να κερδίσεις. Να πας Χρυσανθέ. Τι να κάνεις. Άμα δεν μπορώ να κερδίσω και τον Απόλλωνα Αθηνών και τον Όφη, τι να κάνουμε τώρα. Καταρχάς αυτή η ομάδα έχει φοβερή καντεμιά. Θα έρθει ο Απόλλωνα Αθηνών την ώρα του να τη βρει στον Άρη πάνω. Και θα έχουμε μείνει με τίποτα 13 βαθμούς και θα ψαχνόμαστε. Άρα η αντίδραση πρέπει να είναι, δηλαδή ο Άρης πρέπει να είναι υποψιασμένος. Και δεν μιλάω εξαγωνιστικά, προφανώς δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Θέλω μεγαλύτερη προσωπικότητα μέσα στο παιχνίδι. Θέλει μεγαλύτερο τσαμπουκά, θέλει να βγει μια ηγετική μορφή, να αναδειχθεί μέσα από την ομάδα, δεν ξέρω τι να κάνει. Ο Άρης πρέπει να κερδίσει τσαμπουκά κάποια μάτσα. Σου λέω, είναι 4 αγώνες. Εγώ θέλω σε αυτά τα 4 μάτια 6-7 βαθμού σίγουρα. Αν να πάρω 2, σκέψου πώς θα είναι η βαθμολογία. Δηλαδή, και την Κυριακή την ξεγράφω. Τελείωσε αυτή. Δηλαδή, σε ξεσφάζουν μέσα τα μούτρα σου την Κυριακή. Είναι αυτό που... Ο κόσμος δεν ξέρω τι καταλαβαίνει. Ή καμιά φορά έχουν και πιο νέα άτομα, δεν καταλαβαίνουν. Η διαιτησία είναι το 60% του αγώνα. Άμα το 60% το έχεις εναντίον σου, πώς να πας. Τι κάρτες θα βγάλει, τι μαρκαρίσματα θα αφήσει από την άλλη μεριά. Δεν θα υπάρχει παιχνίδι την Κυριακή. Να σου πω όμως και κάτι. Πες ότι ας πούμε στη φάση με τον Τζανακάκη πηγαίναν όλοι πάνω στο διαιτητή, ο οποίος είναι ξένος ας πούμε και δεν ψάχνουν. Εγώ δεν νομίζω ότι θα άλλαζε κάτι. Και εγώ νομίζω ότι σε ένα βαθμό δεν πήγανε γιατί υπήρχε και αυτός η φήμη που τον συνόδευε πριν έρθει ότι είναι και καρτάκιας. Καλά. Όχι, δεν είναι το πάω μόνο εκεί. Το πάω στην αντίδραση στον αγώνα. Βλέπεις η ομάδα. Δεν ξέρω, στον Άρη τι έχουμε. Αυτό το που λες τέτοιο, έχεις δίκιο. Λείπει ο Τσαμπουκάς. Μαζεύει καλά παιδιά. Ναι. Πρόσεξε, όταν ο άλλος είναι εκ του χαρακτήρα. Βλέπεις ο Τζανακάκης, τότε σε ένα πέναλτι που δεν είναι και χτυπιόταν και λέει ρε γαμώτο τι έγινε. Πώς να σου πω, η αντίδραση της ομάδας και μετά χάνουμε το πέναλτι και η ομάδα διαλύεται. Λιώνει η ομάδα γιατί δεν κατάφερε να προηγηθεί. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε τον άνθρωπο που θα πάρει την ομάδα να σηκώσει τα πάνω. Δεν είναι υποχρεωτικό να έχει να κάνει με αξία ποδοσφαιριστή αυτό. Μπορεί να είσαι φανταστικός παίκτης και να μην το έχεις αυτό το πράγμα. Είναι μια ομάδα που διαχειρίζεται, μαθαίνει να διαχειρίζεται και νέες καταστάσεις. Ναι, δεν το συζητώ. Ήταν το πρώτο ντέρμπι που έπαιξε καταρχήν. Ήταν το πρώτο ντέρμπι που έπαιξε. Το πιο απλό. Ο Άρης μέχρι το μάτς με τα Γιάννα, ας πούμε, για παράδειγμα, δεν ήξερε τι θα πει ήττα. Είτε σε φιλικά είτε σε επίσημα. Το λέω όλο αυτό, ναι. Γιατί κάποια στιγμή θα βρεθούμε να κυνηγάμε. Είναι σίγουρο. Έχουμε την αγωνιστική αξία να τα επεξέλθουμε, αλλά θα κυνηγάμε ντεμαράζ, θα κυνηγάμε σερί. Και αυτό δεν είναι ποτέ ευχάριστο στο ποδόσφαιρο. Θα μου πεις και που το λες, τι έγινε. Ένα. Αφού ανοίγετε τις γραμμές, παίρνω να πω γιατί αυτό πιστεύω ότι θα γίνει. Έτσι και την πρώτη χρονιά του Όγιος είχαμε βρεθεί αρκετά πίσω, αν θυμάστε, σε κάποια φάση. Την πρώτη χρονιά εκείνη, μετά την 7η αγωνιστική που είχες παίξει πάλι με τον ΠΑΟΚ, είχες 9 βαθμούς και ήσουν να. Έτσι. 8η θέση, νομίζω. Κάπου εκεί. Και αρχίσαμε από την τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου και πήραμε τα πάνω μας. Και επειδή είναι πολύ βρώμικο το πρωτάθλημα, επειδή έχουν προαποφασίσει ήδη κάποια πράγματα, θα είναι αμαρτία, ας πούμε, να περάσει έτσι αυτή η χρονιά. Λίγο να αρχίσει να ρολάρει η ομάδα, λίγο να κάνει μια διοικηνή στο Γενάρη. Εντάξει, κάτι μακάρι. Θα γίνει. Μακάρι. Να σε καλά. Έχουμε άλλο Δημήτρη. Break πρέπει να πάμε. Άλλους break, δύο. Πάμε. Έχεις ώρα. Τι,
Περίμενε, δώσε τους άλλους δύο και μετά. Δώσε τους άλλους δύο και βλέπουμε. Πρέπει να τους πούμε να έρθουν μετά τον break. Καλησπέρα. Χρήσταθε, δεν θα έκανα παρέμβαση, αλλά υπήρξε λίγο πρόκληση. Για ποιο πράγμα? Ποτέ δεν μετέφερα να με τα πολιτικά μου μέσα στον Άρη. Δεν θέλησα να πω ότι μόνο το ΚΚΕ, και όχι μόνο σε αυτή τη φάση, και όχι μόνο σε αυτή τη φάση. 73 χρόνια ποτέ δεν μετέφερα τα πολιτικά μου, επαναλαμβάνω, στον Άρη. Έμειναν έξω λοιπόν από την πόρτα. Τα τελευταία χρόνια βλέπω ότι γίνεται συνέχεια αυτό το πράγμα. Δεν θα σχολιάσω τη δήλωση του προηγουμένου με το ριζοσπάστη υπό Μάλης. Δηλαδή τι ήθελε να μας πει ο φίλος, ότι ο Άρης 1,5 εκατομμύριο κόσμος είναι όλοι δεξιοί? Όχι. Αυτό ήθελε να πει. Αλλά προφανώς είπε, λοιπόν, προφανώς σχολίασε τον προηγούμενο. Θα παρακαλέσω και με τα χρόνια να είμαι λοιπόν, ας πούμε, τις ηλικίες μου, αλλά και με τη στάση μου μέχρι να είμαι σήμερα, να μην προχωρήσει αυτή η ιστορία. Να μην προχωρήσει. Γιατί θα κάνει πολύ μεγάλη ζημία. Μία ομάδα που σέρνει πάνω από 1,5 εκατομμύριο κόσμο και έχει χαρακτηριστεί παλαιότερα και από δημοσιογράφους, κολλήσανε την ετικέτα ότι ο Άρης είναι δεξιό σωματείο. Ο Άρης είναι Άρης. Δεν χρειάζεται να συνεχίσουμε άλλο, Παύλο. Ο Άρης δεν είναι 1,5 εκατομμύριο κόσμο και ξέρετε να με κάτι. Θα το πω πρώτη φορά γιατί δεν ξέρω οι υπαλλήλοι. Δεν θα αναφέρω όνομα και μακάρι ο άνθρωπος να ζει. Είναι το μοναδικό νόμο σωματείο που είχε μέσα στην διοίκησή του οργανωμένο μέλος του ΚΚΕ. Το μοναδικό σωματείο τουλάχιστον φανερά στην Ελλάδα. Δεν θα αναφέρω όνομα. Προσέξτε, μην ας πούμε μεταφέρετε τα πολιτικά μέσα λοιπόν ας πούμε στην ομάδα. Και κάτι για σένα, Χρήσανθε. Ο Τσίπρας δεν έλεγε αυτά που έλεγε το ΚΚΕ. Ο Τσίπρας ήταν προσιλωμένος και προσκυνημένος στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ. Δεν έχει καμία σχέση με το ΚΚΕ. Αυτά έτσι προς αποκατάσταση της αλήθειας. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Έχουμε άλλο, Δημήτρη. Εγώ δεν είπα για τον Τσίπρα, για το ΝΑΤΟ ή το ΚΚΕ. Έναν ακόμα. Έναν. Ωραία, πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Ναι. Γεια σας. Ναι, καλησπέρα. Χαίρετε. Τώρα πώς γίνεται, εγώ πήρα, όταν πήρα μιλούσε ο Παύλος και ακόμα πάλι και να βγει και ο Παύλος. Τέλος πάντων. Λοιπόν, επειδή περιμένω πολύ ώρα, θα το πω μπαμ-μπαμ, γιατί ναι, έχουμε αναπτύξει διάφορα θέματα. Όσον αφορά την αστυνομία, εμείς πήγαμε να πούμε 6 και κάτι στη θύρα 1. Είχε πάρα πολλά μικρά παιδιά με γονείς, είχε μόνα τους 15-16 χρονών και σε κάποια φάση ήμασταν για παράλληλα, πάμε να πούμε την 4. Και πιάνουν ένα αξιωματικό εκεί της αστυνομίας και του λέω συγγνώμη, λέω, εκεί πέρα λέω, έχει λέω μικρά παιδάκια, λέω γονείς, λέω, μπορεί να γίνει λέω το οτιδήποτε και να έχουμε λέω άλλα πράγματα. Mm-hmm. Και γυρνάει και τι μου λέει, να μην ερχόντουσαν λέει με τα παιδιά τους. Αυτή α, δηλαδή, ήταν η απάντησή τους. Ωραία, μπράβο. Ποιος τους είπε λέει να έρθουν με τα παιδιά τους. Δηλαδή, βέβαια στην Ελλάδα όλα μπορείς να τα ακούσεις, οπότε δεν με παρακαίνεις αυτό που μου είπα, αλλά αυτό ήθελα να πράγματα. Πω. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Λοιπόν, μαζί μας. Ο Γιαννόπουλος. Μην πάσε break. Πάνε κατευθείαν και θα κλείσουμε παρά 5. Μαζί μας ο Γιαννόπουλος. Πάνε κόσμο δηλαδή. Μαζί μας ο Γιαννόπουλος. Το κινητό σέρβις έχετε 24 ώρες το 24ωρο και σας βάζει μπρος. Ο 2-3-10-7-51-9-33. Μπορείτε να πάτε πίσω στο φορτηγό σας για να αλλάξετε σούστες, αερόφουσκα, αμορτισέρ και πέταλο όλες τις καλύτερες τιμές. 4ο χιλιόμετρο Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκης Κατερίνης. Στο κεντρικό φανάρι πόντου στο Καλοχώρι. Τηλέφωνο 2-3-10-7-51-9-33. Να μην ξεχνάτε πάντα μαζί μας και τα Alter Ego 25 Μαρτίου 12 στην Ευκαρπία. Πρώτο κατάστημα, Πασαλίδου 85 στην Καλαμαριά το δεύτερο και Παύλου Μελά 36 στο κέντρο το τρίτο για να πάρετε ανδρικά ενδύματα για όλα τα γούστα, για να δείτε για το γάμο το δικό σας, του φίλου σας ή άμα παντρεύετε εσείς κάποιον βεβαίως ή κάποια βάφτιση. Πάμε στον επόμενο φίλο, καλησπέρα. Έπεσε. Δεν του άρεσε η φωνή μου μάλλον. Έχουμε άλλο, Δημήτρη. Προς το παρόν όχι, μάλιστα. Ωραία. Άνοιξε τις γραμμές, γιατί κλείσανε ο κόσμος. 2-31-0-287-38 για άλλα 10 λεπτά θα πάμε παρέα. Όσοι προλάβατε, προλάβατε. Λοιπόν, για να συζητήσουμε, έχουμε ανοίξει πολλά μέτωπα. Είναι η αλήθεια. Για τους συναδέλφους που μπερδεύτηκαν, δεν σφύριζε πέρσι ο Τζίλος στο 1-4. Άλλη χρονιά. Ή αν σφύριζε και πέρσι, δεν παίζει ρόλο. Εμείς αναφερόμαστε στο ματς Εγινιακός Άρης με τον γκολ του Τάτου. Εκεί αναφερόμαστε. Το μάτς το οποίο είναι ο διαιτητής Καρμανιόλα.
Και το είχε βάλει και πολύ νωρίς ο Τάτος, νομίζω. Και υπήρξε και ανακοίνωση της ΠΑΕΑΡΙΣ για εκείνο το μάτς. Ναι. Από τον Καρυπίδη. Έχουμε. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Έλα, παιδιά, καλησπέρα. Χαίρετε. Πώς το βλέπετε το κοράκι μας έχει ρίξει τώρα? Ε, το είπαμε πριν. Σε κάνει να φοβάσει λίγο αυτός ο ρυθμός. Είναι διαιτητής, ο οποίος είναι ΑΕΚ. Ε, τι θα γίνει, ρε παιδιά μας, τώρα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, είναι δυνατόν, εγώ, δηλαδή, δεν ξέρω τώρα, μας έχουν βάλει στο στόχο, δεν εξηγείται διαφορετικά. Όταν επιστρέφεις και ενοχλείς, θα σε βάλουν στο στόχο, δεν θα σε βάλουν. Μα βάλτε κάτω να δείτε όλα τα παιχνίδια, ρε παιδιά, που έχουμε παίξει και πείτε μου σε ένα παιχνίδι που έχουν ευνοήσει τον Άρη. Έστω να πάρουμε ένα ανάποδο αράδο. Κάτσε, ρε, γιατί, όχι, περίμενε. Ρε. Εντάξει, σύμφωνα με τον Πάκο, το Βέρι έπαιζε έδρα στο Βικελίδη την περασμένη Κυριακή. Και ακούω και κάτι περίεργα τώρα εκεί για τον προπονητή και αυτά. Ρε παιδιά, εντάξει, τώρα να σου πω κάτι. Ας αφήσουμε το προπονητή, θα ξέρει καλύτερα τι πρέπει να κάνει, εντάξει. Και εγώ λέω ότι γιατί, ξέρω εγώ, είδα σαν κομίτη το Βίτορ, ας πούμε, εκεί πέρα και μ' άρεσε, ας πούμε, που... Και λέω, πού είναι και αυτός ο παίχτης, δηλαδή. Έτσι, γιατί χάθηκε αυτός. Λοιπόν, εντάξει, ο προπονητής ξέρει καλύτερα, για κάποιο λόγο δεν παίζει. Μακάρι να τον ενσωματώσει, γιατί είναι ένας παίχτης που πιστεύω ότι έχει δυνατότητες. Ναι, αλλά αυτό παίζει και να βοηθήσει. Συγγνώμη λίγο, παίζει στη θέση του Ματέο Γκαρσία. Καλά, κάποιος μπορεί να έχει γυρίσει και να σου πει γιατί να μην το βάλει και αριστερό μπακ. Τώρα, και κάποια στιγμή, δηλαδή, και ο Ματέο Γκαρσία δεν πρέπει να πάρει ανάσεις. Ναι, δηλαδή, τώρα θα πάρει. Δεν το είδαμε και στο 70 που το παιδί έκατσε. Άκουσε με λίγο, την άλλη Τετάρτη έχει ένα παιχνίδι κυπέλου. Εκεί ελπίζω να το βάλει. Εκεί μπορεί να δούμε και αλλαγές. Που η λογική λέει ότι ανάμεσα σε ένα ντέρμπι με Άκη Ολυμπιακό θα δεις και αλλαγές. Μακάρι να κάνει καμιά αλλαγή, μπας και δούμε και κάτι άλλο. Γιατί και ο Ματέο Γκαρσία, εντάξει, παιδιά, είπαμε. Το παιδί παλεύει, όχι απλά παλεύει, την ψυχή του δίνει μέσα. Θα ξεκουραστούν αρκετοί την άλλη εβδομάδα. Χρειάζεται κάποιες ανάσεις. Τώρα να δούμε, είναι να δούμε το μέταλλο του Άρη τώρα. Τι θα κάνουμε, δεν ξέρουμε. Είναι περίεργα τα παιχνίδια και το πρόγραμμά μας είναι δύσκολο, παιδιά. Εγώ όπως το είδα, είναι δύσκολο το πρόγραμμα. Εντάξει. Είναι δύσκολο το πρόγραμμα. Να δούμε... Δεν ξέρω τι θα κάνει με την Άκη τον Ολυμπιακό που είναι δύσκολα μάτσα, αλλά τον Απόλλωνα και τον Όφη πρέπει να του κερδίσει. Τι να κάνουμε. Έτσι. Μετά πρέπει δεν γίνεται όμως. Τι να πω. Πρέπει μόνο να πω. Πριν το μάτς πρέπει μόνο μπορώ να πω. Δεν πάω από κάτι άλλο. Να σου πω κάτι. Χρήσατε, το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Ότι βλέπεις ότι παίζεις, ας πούμε, τώρα ξεκινάει με Λαμία, σε ακυρώνει καθαρό γκολ. Παίζεις τώρα με τη Λάρισα, σε κάνει τέτοιο. Παίζεις τώρα με τον Πανιόνιο ότι σε δίνει πέναλτι. Πας με στην Τούμπα πάλι και σε δίνει πέναλτι. Δηλαδή έχει παραγίνει το κακό και κατέβηκε τώρα ο πρόεδρος κάτω, ας πούμε, και ο άλλος τον δούλευε κανονικά με αυτά που τον έλεγε. Δηλαδή τι τα κοιτάμε και κάνουμε και να δούμε και είμαστε κοντά στο πρόβλημα και θα το λύσουμε. Παπατζηλί και αυτά, δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων, ό,τι και να είναι, εμείς πρέπει για να είμαστε κοντά στην ομάδα. Και από εκεί πέρα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, ούτε διοίκησή μας, ούτε τίποτα. Είμαστε οπαδοί, θα είμαστε κοντά στην ομάδα, θα γκρινιάζουμε, ναι, γιατί το θέλαμε πολύ να κερδίσουμε αυτή την ομάδα, έτσι. Αλλά και πάλι δεν χάθηκε και τίποτα. Εντάξει, χάθηκαν δύο μέρες καζούρας που μας έχουν μουρλάνει, εντάξει. Αυτό. Και πάλι εγώ πιστεύω ότι ήμασταν άδικοι. Δηλαδή είχαμε αδικία, ρε παιδιά, δηλαδή αδικία τώρα. Αδικία για τους εαυτούς μας. 100%. Ήμασταν αδικήσαμε τους εαυτούς μας, δηλαδή, τι να πω τώρα, δεν ξέρω τώρα, όλα μαζί, καμιά φορά ξυστεί, όλα μαζί συντελούν και έρχονται και γυρίζουν μπούμεραγκ όλα. Γιατί τώρα κάποιοι λένε, ας πούμε, για το πέναλτι που δεν ήταν πέναλτι. Εγώ να συμφωνήσω, παιδιά, δεν ήταν πέναλτι. Αφού σε έδωσε και πάλι, σε έδωσε πέναλτι. Βάλτε το πέναλτι το ρημάδι, αφού στο έδωσε. Αφού στο έδωσε, βάλτε το και εσύ να τελειώνει. Υπάρχει νωρίτερα πέναλτι στην κοινή, στην ίδια φάση. Ήταν πέναλτι στον Τικινή, τώρα ήταν διπλό πέναλτι και στον Τικινή ήταν πέναλτι. Τον έχει πάρει ο Κρέσπο, νομίζω, ήταν και τον πήγαινε καροτσάκι μέσα. Ναι, μα εκεί όλοι φωνάξανε και προφανώς εκεί ήταν αυτό το οποίο τον έκανε και το έδωσε, έτσι, χωρίς δεύτερη σκέψη. Τι να πω, ρε παιδιά, θέλει και τύχη, την έχουν ονομάσει την μπάλα, να μην πω τώρα στον αέρα πώς. Αυτά δυστυχώς, απλά και εγώ να σας πω τώρα κάτι, ρε παιδιά. Μετά εκεί στο 80, δηλαδή δεν είδα μια αντίδραση λίγο. Πρέπει να αντιδράσεις, ρε Άρη. Και στο δεύτερο ημίχρονο, σε όλα τα δεύτερα ημίχρονα, ο Άρης είναι πολύ καλός. Και έχει και αυξάνει, γιατί είναι μια ομάδα ο Άρης που δείχνει ότι έχει αντοχές. Και όχι απλά έχει αντοχές, έχει γίνει καλή δουλίτσα στο θέμα της φυσικής κατάστασης. Και κάτι άλλες ομάδες, ας πούμε, της πλάκας, μετά το δεύτερο ημίχρονο κλατάρουν. Ο Άρης συνεχίζει. Ο Άρης συνεχίζει. Λες και τους έχουν βάλει αλκαλικές μπαταρίες τα παιδιά. Λοιπόν, και περιμέναμε να δούμε και μια αντίδραση, αλλά πρέπει κάποιοι παίχτες να καταλάβουν ότι
δεν θα μπορούν να παίζουν και συνέχεια. Δηλαδή το βλέπεις τώρα ότι ο Μπάς ήταν κουρασμένος. Καλός παίχτης, αλλά ήταν κουρασμένος, ρε παιδιά. Φαινόταν δηλαδή κουρασί του και τα λάθη, ας πούμε. Εκεί κάνει μια αλλαγή, ας πούμε. Δώστε. Δεν ξέρω, ας δούμε. Ελπίζω ότι θα πάμε καλύτερα. Αλλά έχουμε δυνατό πρόγραμμα. Έχουμε δυνατό πρόγραμμα και μακάρι να πάνε όλα καλά. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Έχουμε άλλο Δημήτρη. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Χαίρετε. Ήθελα να συμπληρώσω από την πρώτη τηλεφωνική επαφή που είχατε με τον κύριο Παύλο για αυτό που είπε. Πράγματι, στα τρία πρώτα παιχνίδια όλοι πέφτανε πάνω στο διαιτητή σε οποιονδήποτε αν γινόταν κάτι στραβό. Ενώ με τον ΠΑΟΚ προχθές ο Τζανακάκης έπρεπε να τρέξει στο διαιτητή, να τον πει ότι το χέρι μου ήταν κολλημένο επάνω στο σώμα μου, να πάνε και άλλοι ποδοσφαιριστές, ούτως ώστε να βλέπουν ότι αδικούμαστε. Δηλαδή η διαμαρτυρία, να είναι ναι μεν κύριε όπως έκανε ο Βιερίνια, πήγε στάθηκε προσοχή μπροστά του και μιλούσε, ενώ η δική μας, ο Τζανακάκης σαν να δέχτηκε τον πέναλτι ότι το έκανε. Δηλαδή δεν υπάρχει αντίδραση πλέον από τους ποδοσφαιριστές. Όπως είπε ο Παύλος, να τους πάσει ο Δελιζής σαν αρχηγός που είναι και να τους πει σε οποιαδήποτε φάση, όπως τον πέναλτι που δεν ήτανε και δεν διαμαρτυρηθήκαμε, να τρέχουν να διαμαρτύρονται με πιο σκεπτικό. Ίσως επηρεαστεί ο διαιτητής ότι τους αδίκησα και από εδώ και πέρα θα είμαι πιο σωστός. Δηλαδή, κατά αποκριστικότητα για αυτή τη φράση του Παύλου πήρα, ότι δεν έχουμε αντίδραση. Ας το προσέξουν αυτό οι ποδοσφαιριστές μας. Στα τρία πρώτα παιχνίδια ήταν όλοι τους κέρβεροι. Ο ένας μετά τον άλλο έτρεχαν παντού για οτιδήποτε. Ενώ τώρα τους βλέπεις, δέχονται αδιαμαρτύρηση τα πάντα. Αυτά κύριε μου. Να είστε καλά. Σας χαιρετώ. Να είστε καλά. Έχουμε άλλο Δημήτρη. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Καλησπέρα παιδιά. Χαίρετε. Λοιπόν, ο Μάκης είμαι. Έχω ξαναπάρει πολλές φορές. Λοιπόν, έχω μια διαφωνία. Είμαι κοντά στα 50. Λίγο πιο δυνατά, Μάκη. Λίγο πιο δυνατά μιλά. Ναι, αγόρι μου, ναι. Λοιπόν, Νίκο και Χρήστανθε, έχω μια διαφωνία, λέω. Είμαι κοντά στα 50. Ναι. Και είμαι αριανός από τα γενοφάσκια μου, όπως όλοι μας. Και έχω δει πολλές φορές τον Άρη, συνεχόμενα κάθε χρονιά. Λοιπόν, μιλάμε για διαιτησία χρόνια ολόκληρα. Σωστά. Ο Άρης μια ζωή, αυτό που διαμαρτύρονται για τη διαιτησία. Συνεχόμενα. Εγώ λοιπόν έχω μια διοίκηση. Εφόσον μου βάλανε αυτό τον διαιτητή, θέλω από τη διοίκησή μου να στείλει και έγγραφο και να του βγάλει ανακοίνωση και να το στείλει παντού ότι αυτόν τον διαιτητή δεν τον θέλω. Και? Δεν παίζω με αυτόν τον διαιτητή. Και τι θα γίνει? Θέλω να το κάνει με όλο τον τρόπο που μπορεί να το κάνει. Και τι θα γίνει? Εγώ σου λέω το κάνει. Τι θα γίνει? Λοιπόν, αυτό πάνω από τώρα. Το δεύτερο. Ξέρεις πάρα πολύ καλά, Χρήστανθε. Πριν μια εβδομάδα πήγε η διοίκηση που λες. Πήγε σε αυτόν που ορίζει ο διαιτητής. Δεν έγινε τίποτα, ρε παιδιά. Εγώ ούτε λέω, θα γίνει. Κάτι, όταν γίνεται, επειδή έχουμε, όσοι έχουν παίξει μπάλα, ακόμα και εγώ φτάσει μέχρι γάμα εθνική εγώ. Γιατί και χτύπησα. Λοιπόν, όταν πηγαίναμε σε ένα παιχνίδι και ξέραμε ότι ο διαιτητής είναι προσκύμενος ή οτιδήποτε, οι καλές διοικήσεις κάναν όλη τη βδομάδα αυτό που έπρεπε να κάνουν και ο διαιτητής ήταν ψαγμένος μετά. Φοβόταν και το κάθε σφύριγμα που θα κάνει γιατί θα έλεγε ότι οπ, τι γίνεται εδώ πέρα. Οι καλές διοικήσεις να το κάνουν άμα παίξουν με τον Όφη και τον Απόλλων Σμύρνης. Με το Μελισανίδη τι να κάνεις. Νικό, υπάρχουν διαιτητές, υπάρχουν μέσα μαζικής ενημέρωσης, τηλεοράσεις. Ναι. Ο διαιτητής δεν μπορεί να κάνει αυτά τα έσχη που έκανε και παλαιότερα κάποια χρόνια πριν. Εντάξει, κρίνεται για αυτό που κάνει. Δεν είναι τόσο εύκολο. Τι δεν μπορεί και να κάνει. Και τόσο ομάδα μου ο Άρης. Τόσο εύκολο είναι. Ο Τζίλος, αυτός που σε σφυρίζει, σε έχει σφάξει με τον Εγινιακό. Και αντί να πάει σπίτι του, ανέβηκε στη Σούπερ Λίγκα. Και με τα έσχη που κάνει, γιατί είναι τραγικός διαιτητής, θα γίνει και διεθνής αν δεν έχει γίνει ήδη. Συμφωνώ μαζί σου. Άρα τι τους βλέπουνε. Λοιπόν, φίλε, αυτό να μην κατεβαίνουμε να παίζουμε μπάλα. Δεν έχει λύσει σε αυτό το θέμα. Δεν έχει λύσει. Όχι, τι κατεβαίνουμε να σου πω κάτι. Γι' αυτό ζητήσαμε ξένους. Ναι, ξέρεις τι προδιαθέτει αυτή τη στιγμή σε μένα που είμαι απλός φύλαθλος. Ότι το χάσουμε το παιχνίδι, γιατί τελείωσε, εντάξει, γιατί έγινε. Εντάξει, να μην το πούμε δηλαδή ότι είναι ο Τζίλος. Τι να κάνουμε δηλαδή. Όχι, έτσι θα πάμε να παίξουμε μπάλα. Έτσι θα πάμε, ναι. Ωραία, θα χάσουμε δηλαδή. Και οι παίκτες θα πάνε να πούνε, εντάξει, ο διαιτητής είναι. Α, κερδίσουμε και τον διαιτητή πρέπει. Λοιπόν, επειδή όμως ο Χρήστανθος είναι και λίγο πιο μεγάλος, δηλαδή ναι. Εγώ είμαι μεγαλύτερος από τον Χρήστανθο, ξέρει πολύ καλά όταν ήταν η εποχή του Άρη, τα 3-4 χρόνια ήμασταν, πήγαμε για το Μπαράς και είχαμε και την καλύτερη ομάδα από την Τσατσέφσκη. Mm-hmm. Όποιοι διαιτητές και ερχόντουσαν για να παίξουν τον Άρη, ο Άρης με την μπάλα που έπαιζε δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Κανένα δεν έχουμε αυτό το επίπεδο. Γιατί ακόμα. Ο Άρης
είχε την ομαδάρα και θα μπορούσε να κερδίσει οποιοδήποτε αντίπαλο. Ακόμα και το διαιτητή κερδίζαμε. Δεν είχαμε πρόβλημα. Εγώ θέλω από τους παίκτες του Άρη να μπουν μέσα την Κυριακή και να τους πάρουν τα πόδια, να πέσουν μπάλα. Και θέλω οι παίκτες μου τελικά να έχουν και κάποια στιγμή, σαν φύλαθρος το λέω τώρα έτσι, να τελειώνουμε τις φάσεις. Δεν δέχομαι εγώ από τον Πάκο, έκανα σε ένα ντέρμπι, έκανα 4-5 φάσεις και έβαλα ένα γκολ. Και έχασε πέναλτι. Εγώ θέλω να τις τελειώνουν τις φάσεις. Δηλαδή ότι η Κινή, δεν θα πω, στο δεύτερο ημίχρονο, του έδωσε άδεια αιστεία να το βάλει. Ένα πασκαλάκι είχε μόνο. Και το έχασε. Ότι η Κινή μπορούσε να δώσει παλιά στον φίλο μας τον Γιονύς, άδεια αιστεία να κάνει το 0-2 στο 15 και να σκερμιστεί το γήπεδο. Λοιπόν, εγώ αυτό θέλω. Τελειώματα θέλω. Θέλω να τελειώνει αυτό το πράγμα. Δεν έχω τελειώματα. Αυτό θέλω από τον Άρη. Δεν με ενδιαφέρει να κάνει 5 ευκαιρίες στην Άκη μου, δεν μου βάλει γκολ. Θέλω να μου κάνει 3 και να βάλει 2 γκολ. Αυτό θέλω. Να είσαι καλά. Άντε γόρι, να μου είσαι γερός. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Δύο τελευταίοι. Πάμε στους δύο τελευταίους. Δύο τελευταίοι. Πάμε στον πρώτο τελευταίο, καλησπέρα. Ο 779. Ναι, καλησπέρα, εγώ είμαι. Αν ήμουν ο Τίγρης, Τζίλο και Φθημιάη θα έβαζα. Ναι, φίλε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Εσύ, καλησπέρα. Καλησπέρα, Αντώνης από Πτολεμαίδα. Αντώνη. Ναι, με ακούτε? Ναι. Ναι. Δεν έχω ακούσει την εκπομπή σας από την αρχή, τώρα στο τελείωμα μπήκα. Από ό,τι καταλαβαίνω, ο ορισμός του διαιτητή είναι φωτογραφικός, θα έλεγα. Έτσι δεν είναι? Δεν υπήρχε. Αυτός που είπα χθες είναι. Χθες το είπα. Ακριβώς. Είσαι πολύ μπροστά, μου φαίνεται. Λοιπόν, ρε παιδιά, εκείνο το παλικάρι που μας είχαν πει. Απλά ξέρω δύο πράγματα στον χώρο της διαιτησίας, όχι τίποτα φοβερό και τρομερό. Ναι, εντάξει, κατάλαβα. Να σε ρωτήσω κάτι. Αυτό το παλικάρι, ο Βίτορ από την ΑΕΚ, τι κάνει? Τι γίνεται με αυτή τη ψυχή? Έχουμε, δηλαδή, σ' ακούω τόσο καιρό, δηλαδή τόσο καιρό, όσο σ' ακούω, ας το πούμε. Νομίζω είναι αριστερό μπακ αυτό, έτσι δεν είναι? Το παλικάρι. Όλη πλευρά. Αλλά περισσότερο, τον χρησιμοποιεί μπροστά ο Ερέρα στις προπονήσεις. Δηλαδή τον χρησιμοποιεί ως αλλαγή του Ματέου. Α, ως αλλαγή του Ματέου, τόσο μπροστά δηλαδή? Ως εξτρέμ το χρησιμοποιεί. Τόσο δηλαδή με τέτοιο προσανατολισμό επιθετικό. Μα παίζει περισσότερο ως εξτρέμ παρά ως μπακ. Α, μάλιστα. Δηλαδή δεν θα μπορούσε να ήταν μια λύση στο πρόβλημα που έχουμε αυτή τη στιγμή με τους τραυματισμούς? Αυτό το ξέρει ο προπονητής. Άμα θα ήταν μια λύση. Μια λύση στα μπάξι εσιά θα ήταν επίσης, που το έχουμε ξαναναφέρει εδώ πέρα. Να πάει ο Τζανακάκης αριστερά και να παίξει ο Κωνσταντινίδης. Ναι. Πολύ ωραίος, μάλιστα. Ο Κωνσταντινίδης όσο έπαιξε στο πρώτο τελευταίο νομίζω μάτς, ήταν καταπληκτικός, έβγαζε μάτια. Ήταν καταπληκτικός. Έχοντας όμως μπάξι στην πλάτη του. Παίζει ρόλο και αυτό. Καλά. Ποτέ μια θέση δεν είναι... Είναι άλλο πως παίζει. Έτσι. Άλλο Τζανακάκης που είναι ο μπακ και έχει μπροστά του εξτρέμ, και άλλο να είσαι ο μπακ που έχεις μπροστά σου κανέναν και πίσω σου έχεις το Σόουζα. Έχει διαφορά. Έχει. Αλλά είναι ποιοτικός παίκτης ο Κωνσταντινίδης. Περιμένουμε να το δούμε και αυτόν. Περιμένουμε να το δούμε. Να είσαι καλά. Καλώς απόγευμα. Γεια σας. Πάμε στο τελευταίο. Είναι ολοφάνερο. Αυτό με Τζίλο Ευθυμιάδη είναι πρόκληση. Το και κόβεται το μήνυμά σου. Είδες δήλωση του Σπανού σήμερα. Ποιανού Σπανού? Του πρόεδρου του Ατρομήτου. Ότι εμείς δεν κάνουμε χατήρια σε κανένα και δεν ανοίγουμε τα πόδια μας. Με διάβασε το 779. Είναι δυνατόν να καλεί το Άρης απολογία ενώ για αυτά που έγιναν στο Ηράκλειο δεν καλεί το Ολυμπιακός? Ποδοσφαιρικός εισαγγελέας που είναι? Ορισμός Τζίλου αύριο. Ναι. Όντως είναι και αυτά του Ολυμπιακού Παγκλέσου, να το πούμε, που δεν κλήθηκε σε απολογία ο Ολυμπιακός για αυτά τα οποία έγιναν. Σκεφτείτε λοιπόν, χωρίς να γίνει τίποτα, ο Άρης κλήθηκε σε απολογία. Αν γινόταν ένα τσακ, ήταν σίγουρη αφαίρεση βαθμών. Εδώ κάποιοι κάνουν αναφορά το πανό που ανέβηκε στην Τρία τώρα και εξαφανίζεται. Επειδή ήταν ξαφιά ή αστυνομικός, γιατί? Ε, γι' αυτό. Μέχρι να είναι μελαχρινή, τι? Μελαχρινάκι. Α, ωραία. Ακολουθεί η ώρα για μπλε. Να είστε καλά.